Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο στο τεκέ του Φρέντι. Σήμερα έχω μαζί μου τον Phil Strive. Καλώς ήρθες αγόρινα μου. Καλώς ήρθα. Phil Strive, το άλλο πώς είναι? Σάκης Δερμάτης. Phil Strive, Σάκης Δερμάτης. Τι άλλο έχεις? Ο μπαμπάς του. Έχεις πολλά ονόματα γενικά. Ναι, δεν ξέρω, μερικά μου τα κολλάνε, μερικά βγαίνουν κατά. Το πραγματικό σου ποιο είναι όμως? Φίλιππος. Φίλιππος απλά. Είναι το λιγότερο εντυπωσιακό όνομα, δεν ξέρω. Πώς είσαι αρχικά? Καλά είμαι, πάνε όλα. Έχουμε να ζητήσουμε πάρα πολλά. Έχεις κάνει πάρα πολλές στροφές καριέρας. Ξεκίνησες νομίζω από τη τηλεόραση, σωστά? Περίμενε, μιλάμε για καριέρα μπροστά σε κάμερα. Ναι, γενικά στη δημοσιότητα. Πότε βγήκες πρώτη φορά? Δημοσιότητα, άμα θες να το αποκαλέσεις έτσι. Νομίζω ότι όντως ξεκίνησε το 18 που είχα κάνει τις οικογενειακές ιστορίες. Βίκυ, όπως είσαι, περιστροφή και έφυγες. Έλα. Και μετά από αυτό γίνεσαι γνωστός ως Σάκης Δερμάτης και ξεκίνησε το YouTube. Ναι. Τώρα δεν ασχολείσαι πια με το YouTube. Το ξαναξεκίνησα ενώ ήταν νεκρό περίπου 2,5 χρόνια, αλλά δεν είναι στο βαθμό που το έκανα τότε. Τώρα κάνω πολύ πιο basic πράγματα. Τότε ήταν fitness, ήταν επεξηγηματικά βίντεο, ήταν vlogs, ήταν μια πληθώρα από βίντεο, ας πούμε. Πλέον κάνω μόνο κάποια βίντεο προπόνηση. Γιατί το άφησες? Το βαρέθηκες εννοώ, ή απλά είδες ότι δεν πήγαινε καλά οικονομικά? Όχι, δεν είχα παράπονο από αυτό. Απλά είχε φτάσει. Ακούγεται λίγο cringe, αλλά είχε φτάσει το κομμάτι της δημοσιότητας σε ένα βαθμό που δεν μπορούσα να πάω έξω, δεν μπορούσα να κάτσω σε ένα μαγαζί χωρίς να έρθει κάποιος, ας πούμε, να μου πει πλάι τα αυτιά. Δεν μπορούσα να πάω παραλία, δεν μπορούσα να κάνω πολλά πράγματα. Και σαν απέλπιδα κίνηση, αν θες, το έκλεισα. Γιατί λέω, εντάξει, τουλάχιστον με ξέρουν οι παλιότεροι, μην μάθουν και νέες γενιές, ας πούμε, και δεν μπορώ ούτε σε 5 χρόνια να ησυχάσω. Ωστόσο, τώρα όταν βγαίνεις πάλι σε αναγνωρίζουν. Ναι, όχι, αυτό το έχω χάσει το τρένο, πλέον έχει τελειώσει. Okay. Με αυτό το μαλλί δεν γίνεται. Ισχύει, άμα τα αλλάξει, μπορεί να μην σε καταλαβαίνουν. Και όμως, αυτό το πίστευα. Και ήμουν σε φάση, θα το αφήσω να βγει το φυσικό μου. Και κυκλοφορούσα με καπέλο και κουκούλα, πάλι με αναγνωρίζαν. Γιατί δεν σε αρέσει όμως αυτό, ρε φίλε? Εγώ νομίζω ότι είναι ωραίο συνέστημα. Δηλαδή το βλέπω και στον εαυτό μου, είναι ωραίο. Γιατί δεν σε αρέσει αυτό? Όπως και εσύ, όπως και πολλοί YouTubers εκεί έξω, έχω φάει πολύ χρόνο να μιλάω σε κάμερα σε πρώτο πρόσωπο. Δίνει στον viewer την ψευδέστηση ότι ένα σε ξέρει σε προσωπικό επίπεδο. Πράγμα που προφανώς δεν ισχύει έτσι. Αυτός μπορεί να νιώθει ότι σε ξέρει, αλλά. Ωστόσο δεν ξέρει αρκετά πράγματα, ρε φίλε. Δηλαδή, εγώ ειδικά με τα story time νομίζω ότι πολλοί ξέρουν πολλά για μένα, καταλαβαίνεις. Αυτό εννοείται ότι ισχύει, αλλά όσον αφορά το θέμα της ιδιωτικότητας, είναι λίγο πρόβλημα όταν άλλος δεν καταλαβαίνει ότι υπάρχουν boundaries. Και πρέπει να υπάρχει κάποιο όριο. Ρε φίλε, δεν είναι όλες όρες ίδιες πρώτον. Και εκτός αυτού, το ότι κάποιος εκτίθεται σε μια κάμερα δεν νομίζω ότι σημαίνει απαραίτητο ότι έχει την όρεξη του οποιοδήποτε όλη μέρα, όλη την ώρα. Και όταν αυτό γίνεται 50 φορές τη μέρα, χωρίς υπερβολές, και υπήρχε μια περίοδος που γινότανε, ήμουν σε φάση, μα θέλω να κάτσω σπίτι, δεν θέλω να βγω έξω. Υπάρχει όμως ποτέ περίπτωση που σε χαιρετάγανε στον δρόμο σου μιλάνε και σου άρεσε? Γιατί εγώ από όταν σε έχω γνωρίσει, ας πούμε, θυμάμαι και στην ΙΟ, δεν σ' άρεσε καθόλου να σου μιλάνε και το βλέπω ότι χαλιώσουν, ρε. Ναι, αυτό όμως έγινε φέτος. Okay. Πέρσι, μάλλον το 2022. Πέρσι, ναι. Μέχρι το 2019 ήταν κομπλέ, αλλά ήταν κομπλέ γιατί έβλεπα άτομα τα οποία είχαν πάρει πράγματα από τα βίντεο και μου ερχόντουσαν και μου λένε, φίλ, κοίτα πώς ήμουν πριν, ξέρω εγώ, έχω χάσει 20 κιλά. Ναι, με ευχαριστούσε γιατί λέω ότι έπιασα τόπο αυτά που έκανα. Αλλά και πάλι από ένα σημείο και μετά, και το έχω συζητήσει με τον ψυχιατρό μου αυτό, okay, είχε να κάνει με την ποσότητα των ανθρώπων. Έπαθε overdose, ας πούμε, από τα τέσσερα. Ναι, δεν μπορούσα να αντιχείσω. Okay. Το είχα νεύρα. Αυτό όμως το έχεις υπολογίσει πριν ξεκινήσει, γιατί νομίζω ότι ξεκίνησε να πάει δημοσιότητα. Δηλαδή δεν νομίζω να πήγες τηλεόραση επειδή σ' άρεσε η εκπομπή. Πήγες επειδή ήθελες να γίνεις γνωστός. Πήγα για πολλούς λόγους. Το να γίνω γνωστός ήταν κάτι που απλά έπρεπε να αποδεχτώ ότι θα γίνει. Δεν ήμουν ποτέ τη φάση ότι ναι, πάμε να γίνουμε γνωστοί. Δεν σου άρεσε δηλαδή να σε ξέρει ο κόσμος? Όχι. Okay, μου κάνει εντύπωση αυτό. Όχι καθόλου. Αλλά ήξερα ότι θα έχει benefits όσον αφορά το YouTube, που ήταν κάτι που είχα ξεκινήσει. Ήξερα ότι θα έχει benefits στο ότι μπορεί να προκύψουν οικονομικές προτάσεις. Προφανώς γι' αυτό πήγαινα. Και παράλληλα πληρώνανε και καλά. Οπότε λέω, θα ήμουν χαζός να μην το κάνω. Okay. Αυτή την άποψη. Άρα, μεγαλώνοντας, δεν ήθελες ποτέ να γίνεις γνωστός? Όχι. Δεν το έχεις, γιατί ας πούμε το ήθελα. Όχι, απλά είναι το αναγκαίο κακό που λέμε. Ναι. Συσσαγωγικά. Ποιο ήταν δηλαδή το όνειρό σου? Πότε? Ενώ όταν ήσουν πιο πιτσιρικά, παιδί μου, τι ήθελες να γίνεις? Ρε, όλοι οι ποδοσφαιριστές θέλαμε να γίνουμε τότε. Α, όχι. Όχι. Δεν ήμουν ποτέ καλός. Όντως. Ναι. Όχι, εγώ εντάξει, ήμουν αρκετά καλός και αυτό ήθελα να γίνω. Τι θες έπαιζες? Έχω παίξει μέχρι και τέρμα, έχω παίξει τα πάντα. Ναι, ήσουν χοντρός μικρός. Έτσι είναι στο χοντρό βάζω. Όχι. Πήγαινα από 50 κιλά, ξέρω, στο Λύκειο. Κυρίως επίθεση έπαιζα, αλλά. Γενικά το κυνήγησες ποτέ, ρε παιδί μου, ή δεν έφτασες ποτέ σε επίπεδο να το δεις πιο επαγγελματικά? Και όταν ήμουν έκτη δημοτικού και πρώτη γυμνασίου, είχα φτάσει στο επίπεδο που ο προπονητής μου βάζει να παίζω με τα λυκαιόπαιδα. Δηλαδή, εγώ ήμουν παμπεδικό και έπαιζα με αυτούς που ήταν εφηβικό. Που όταν είσαι 12 και είσαι, ξέρω εγώ, τάπα, τώρα ναι, παίζεις με τα παιδιά που είναι fully grown. Είναι challenge όπως είναι. Και όμως τους έπαιζα σχεδόν στα ίσα, οπότε ήμουν σε καλό επίπεδο. Αλλά μετά σε κατέφτηκα. Και πότε αποφάσισες να το παρατήσεις? Δεν είναι ότι αποφάσισα, είναι ότι συμπέρανα ότι απλά δεν θα πάει πουθενά. Μετά τα 12 που έσπασαν τον Αστράγαλο, έφαγα 2 χρόνια off. Μετά ξαναμπήκα στο Λύκειο στη διαδικασία να παίξω μπάλα. Μετά κόψα το χιαστό και λέμε, παιδιά, γεια σας. Στο ίδιο πόδι είναι αυτά? Όχι, διαφορετικό. Αριστερό Αστράγαλο, δεξί χιαστό και μενίσκο. Και αυτό σε επηρέασε γενικά στη ζωή σου? Δηλαδή τώρα είσαι κομπλέ από άποψη φυσικής κατάστασης? Δεν εννοώ την εμφάνιση, εννοώ στο να τρέχεις. Ελάχιστες φορές πλέον, μόνο αν έχει υγρασία και σηκωθώ και με λίγο κρύος, μπορεί να νιώσω μια ενόχληση, κατά τα άλλα όχι. Α, οκ. Έφτιαξε. Άρα καλά είναι. Τι άλλες δουλειές έχεις κάνει, ας πούμε, πέρα από τα της δημοσιότητας? Ό,τι θες εγώ. Καλά,
ξεκίνησα σαν κομμωτής. Παράλληλα έκανα κουμπαρσιλίκια σε διαφημίσεις. Την κομμωτική την έκανες από χόμπι, δηλαδή σ' άρεσε να κουρεύεις? Ήταν κάτι που το είχα αποφασίσει 15 χρονών. Α, okay. Οπότε έλεγα άντε να τελειώσουμε το λύκειο, να πάμε σχολή, ξέρω εγώ, γιατί μ' άρεσε. Άμα δεν μπορείς, γίνε κομμωτής. Άμα μπορείς, γίνε κομμωτής. Πάντα ασχολούμαι με το μαλλί. Άμα σου δείξω φωτογραφίες που ήμουν μικρό, ήταν πιο wild από αυτό. Και νομίζω ότι αυτό το στυλ που έχει τώρα ήταν λίγο 2012. Ούτε που ήταν όλοι σαν νήμο, το πηγαίναν όλοι μπροστά. Όχι, αυτό είναι Beckham 2002. Ναι, μπορεί να είναι λίγο πιο παλιό. Πέρα από το βάψιμο εννοώ, δηλαδή θυμάμαι εγώ τότε που ήμουν γυμνάσιο, είχαμε όλοι το μαλλί, ξέρω, φράτζα και μπροστά όλο. Ναι, αυτό. Ναι, έπαιζε πολύ αυτό. Ειδικά όταν ήμουν αλήκεια, έπαιζε. Κακή μόδα, ρε φίλε. Εντάξει, εσύ το πουλά καλά, αλλά σε γενικέ γραμμέ περισσότερο δεν πάει το μαλλί στο πλάι, ξέρω. Πρέπει να είναι ίσιο. Σβήσιμο δεν κάνεις ποτέ. Όχι, έχουν υπάρξει και περίοδοι που τα έχω κοντά στο πλάι. Ναι. Απλά τώρα δεν είναι από αυτές τις περίοδους. Και μετά την κομμωτική, πώς τη σταμάτησες? Interesting story. Καταρχάς, στο ενδιάμεσο είχα κάνει και άλλα πράγματα. Είχα πάει και μισή σεζόν, δούλευα μπαρ. Έχω δουλέψει και μετακομίσεις τύπου. Πάω να ξεφορτώνω, να φορτώνω με σελίδι. Ναι, πίνε και εκεί. Τα έκανα τα κουμπαρσικά μου. Έκανα κάτι άλλα πράγματα που δεν θέλω να τα αναφέρω. Όχι, εντάξει, αλλά μερικά. Όχι, το έκανα. Αλλά μερικά φεγγάρια έχω κάνει και το stripper, α πούμε, σε παρτάκι. Αλήθεια. Α, σου κάνει εντύπωση αυτό? Τώρα όχι, ρε μπρο, αλλά πριν γίνει πορνοστάρ ενώ έκανε striptease. Μην φανταστείς κάθε εβδομάδα. Α, στο τόσο. Τύπου σε πάρτι, ας πούμε, σε καλούσαν, ναι, ήσουν ναι, ναι, ένα call αυτό, guy. Οι φίλοι τη φίλη, ξέρω εγώ. Και... ναι, όχι, σε μπάτσελο τραφούμε. Okay. Συνήθως ήταν η γενέθλια που κόμουν. Ενδιαφέρον αυτό, φίλε. Αυτό είχε πλάκα, όντως είχε πλάκα. Ήταν... είχε γενικά καλή ανταπόκριση από τις γυναίκες που πήγαινε στα πάρτι. Εντάξει, μα όποιο και να πάει, άμα πάει μαλακιστή λίγο με τη μουσική, το παίρνω. Αου, τσιρίζουν, δεν σημαίνει ότι καλά. Εσένα όμω. Όποιο και να πήγαινε, όντως. Σε βοηθούσε, ξέρω εγώ, επειδή μου στο κομμάτι των γυναικών, το να γνωρίζει γυναίκες από εκεί ή όχι. Όχι, ούτε καν πήγαινα, έπαιρνα τα λεφτά μου και φύγω. Γενικά το να είσαι stripper, ας πούμε, είναι κοινωνικά θετικό προς τις γυναίκες ή αρνητικό? Δεν ξέρω το πώς σε βλέπουν εκείνες. Ενώ θέλουν όλες να πάνε με έναν stripper ή όχι? Γιατί ας πούμε με DJ, με barman, όλες λίγο πολύ το έχουν κάπως αφετίχ. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό όντως. Μπορεί να ισχύει στις ηλικίες που ξέρεις είναι ακόμα εύπλαστες, να το πω, και ενθουσιάζονται εύκολα. Νομίζω μετά τα 18-19 δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και ξέρεις, όταν πας σε περιβάλλον club, ρε μπρο, μια γυναίκα, ας πούμε. Ο barman, όσο να είναι, δεν έχει λίγο πιο πολύ κοινωνικό στάτους? Έχει όντως, ή απλά είναι στο κεφάλι από τα πιτσιρίκια? Μπορεί να είναι στο κεφάλι. Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Okay. Οπότε στο striptease δεν υπήρχε αυτό το τόσο έντονο. Δεν θα το ξέρω έτσι κι αλλιώς. Γιατί σου λέω, πήγαινα, τα έπαιρνα, έφυγα. Και δεν το πολύ έλεγα κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Και εγώ τώρα το μαθαίνω, η αλήθεια είναι. Ναι, δεν είναι κάτι που το έχω πει πολλές φορές. Okay. Το έχω πει σε κάτι παλιά story time δικά μου, ξέρω εγώ, αλλά μέχρι εκεί. Αποκλειστικά πράγματα στο τεκέ του Φρέντι. Σου έχω κι άλλα. Έκανε αυτό παράλληλα με την κομμωτική. Την κομμωτική γιατί την άφησε? Γιατί κάποια στιγμή, εκεί που συμπέσαν όλα οι οικογενειακές εταιρείες, YouTube κτλ., μου λέει το αφεντικό μου ότι ξέρεις τι, δεν βγαίνω full time, γιατί είχε πέσει λίγο η δουλειά η πρωινή. Και λέω εντάξει, οκ, okay, cool. Εγώ είχα και τα έξω με τα κουρέματα και αυτά, οπότε εντάξει, και part time να ήμουν, δεν με χάλαγε, ήμουν και. Okay. Οπότε τη λέω part time, θες να το δούμε? Μου λέει ναι, εντάξει, μπορούμε να το δούμε. Μετά έκατσα και έκανα τις πράξεις, είδα ότι δεν βγαίνει. Ναι. Οπότε τη λέω άστο, θα πάω να βρω αλλού. Μου έδωσε ένα μήνα περιθώριο, πήγαινα σε interviews, δεν μου δίνε κανένα τα λεφτά που ήθελα να πάρω, οπότε έλεγα όχι, μέχρι να βρω κάτι που θέλω. Αλλά κάποια στιγμή λέω ρε φίλε, δεν γίνεται. Ο ένας σου λέει δεν θα σου δίνω τα δώρα, άλλος σου λέει ότι θα σου δίνω τόσα, αλλά μου επιστρέφεις, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει, χέσαι με, φίλε, δεν το κάνω αυτό. Οπότε κάποια στιγμή λέω έχω ένα μαξιλαράκι στην άκρη, ας πούμε, από οικονομίες, κάτσε να δούμε πώς μπορώ να το γυρίσω και να αρχίσω να δουλεύω γυμναστήρια. Και ξεκινάω το YouTube επειδή άρχισα να με αναγνωρίζουν από τις οικογενειακές ιστορίες. Που σημαίνει ότι περπάνταγα στον δρόμο και γυρνάγαν τα κεφάλια και λέγανε αυτό είναι τώρα, αυτό είναι. Ναι, ναι, ναι. Και το βλέπω μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε φορές. Ήξερα ότι το επεισόδιο θα γίνει viral, αλλά δεν ήξερα ότι βλέπει τόσο κόσμο τηλεόραση. Δεν ήξερα, όντως, γιατί εγώ δεν ξέρω άτομα που βλέπουν τηλεόραση. Εγώ δεν έχω καν κεραία στη δικιά μου σκέψη. Και αν έχεις, τι θα βλέπεις, YouTube, Netflix, τέτοια πράγματα. Αλλά δεν ήξερα ότι έχει τόσο κόσμο που βλέπει τηλεόραση. Και μου έκανε εντύπωση στην αρχή. Αλλά λέω ρε φίλε, κάπως πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Κάτι πρέπει να γίνει. Και έκανε στο YouTube. Και ξεκινάω το YouTube. Και λέω, θα δουν αυτό το μαλλί, θα κάτσουν να μ' ακούσουν. Αν του αρέσουν αυτά που λέω, θα συνεχίσουν να ακούνε. Ναι. Οπότε χρησιμοποίησα αυτή την αναγνωρισιμότητα, αν θες, για να προσελκύσω ο κόσμο στο YouTube. Και για κάποιο λόγο έπιασε. Απλά έπιασε. Ναι. Πήγε καλά. Και έτσι έπιασε και την πρώτη μου δουλειά. Δεν θα πω την επωνυμία τη αλυσίδα τέλο πάντων του γυμναστήριου, αλλά έπιασε δουλειά. Α, δούλευε σε γυμναστήριο. Μέχρι να πάω στο Power Flow δουλεύω γυμναστήριο. Πριν φύγουμε λίγο από την κομμωτική, εσύ τώρα δηλαδή σε επίπεδο που μπορεί να κουρεύει, είσαι μπαρμπέρι, α πούμε, ξέρει. Εγώ ήμουν σε αυτό το επίπεδο από τα 20 μου. Άρα ξέρει να κουρεύει. Ναι, ρε. Θα με κουρεύει κάποια στιγμή στο μέλλον. Ναι, ρε. Το κάνουμε TikTok. Σβήσιμο από το φίλο. Το κάνουμε TikTok, ναι. Εγώ κουρεύω κάθε εβδομάδα γενικά. Οπότε ξέρει, θα είμαι καλό πελάτη. Δεν κουρεύω πια. Ναι, το κατάλαβα. Καλή φάση. Οπότε μετά το άφησε αυτό το κομμάτι. Από το YouTube έφτασε σε επίπεδο που ζούσε από αυτό? Γιατί τότε που είχαμε ξεκινήσει εμείς, νομίζω την ίδια περίοδο. Πότε ξεκίνησε εσύ? Το 18. Α, όχι πολύ πιο μετά από μένα. Ναι, τότε εντάξει, ήταν λίγο πιο δύσκολο να ζει από αυτό. Ναι, αλλά εγώ είχα τις συνεργασίες μου. Οπότε ζούσε από αυτό. Ουσιαστικά ναι. Και μετά ποιο ήταν το επόμενο career path που πήρε? Μετά πήγα στο Power of Love. Δεν κερνάω ποτέ τίποτα πριν ολοκληρωθεί η σχέση.
το reality δική, το οποίο μου άνοιξε πόρτες, καλός κακός έτσι είναι, ναι. Και γι' αυτό πήγα κιόλας. Έκανα αυτό, μετά συνέχισα να κάνω το YouTube, μετά μου προτάθηκε από το Open TV να κάνουμε τα διλήμματα τότε με την κοπέλα που ήμασταν μαζί στο παιχνίδι. Κάναμε αυτό για αρκετούς μήνες. Παρεμπιπτόντως είμαι το Ρέτα. Νίκος. Με την κοπέλα που ήσουν μαζί στο παιχνίδι είχε παιχτεί κάτι ερωτικό. Ναι. Οπότε ήταν real δηλαδή το. Ναι, ναι, ναι. Και γενικά πώς ήταν η φάση με εκείνη. Δηλαδή σου άρεσε όντως. Ναι, μου άρεσε όντως. Ή το έκανε για το show για να σου πει. Όχι, μου άρεσε όντως. Άμα δεν μ' άρεσε και το έκανε για το show και τα είχαμε συνηθίσει, θα πηγαίναμε καλύτερα, είμαι σίγουρος. Α, ναι. Ναι. Πόσο καιρό ήσταν μαζί μετά. Μετά δεν ήμασταν. Αχωρίσαμε. Σπάσαμε εκεί, ναι, και φύγαμε. Οκ. Okay. Οπότε δεν είχε συναισθήματα για εκείνη. Όσο είναι εφικτό, ας πούμε, δεδομένων των συνθηκών. Γιατί ήμασταν χώρια σε διαφορετικά ξενοδοχεία στην Κωνσταντινούπολη, by the way. Και δεν είναι ότι μπορούσαμε να βρισκόμαστε. Δεν έπρεπε τέλος πάντων βάσει κανονισμού να βρισκόμαστε. Γιατί αφού ο σκοπός του παιχνιδιού αυτός δεν ήταν. Ναι, αλλά ο σκοπός του παιχνιδιού είναι όλα να εξελιχθούν στο πλατό. Άμα εμείς το ξετυλίζαμε off camera, δεν έγινε. Ναι, δεν θα είχατε κάτι να δώσετε. Ναι, ναι. Και για πόσο καιρό ήσασταν μαζί με αυτή την κοπέλα. Το μαζί, ας το βάλουμε συσσαγωγικά. Γιατί πόσο μαζί μπορεί να είσαι με κάποιον σε αυτές τις συνθήκες. Εντάξει. Ενώ με το που τελείωσε το show, δηλαδή κόψατε τελείως. Όχι, κάναμε παρέα. Και ακόμα κάνουμε. Α, okay. Έχω αύριο γύρισμα μαζί τη. Αλήθεια. Θα κάνουμε story time για το τι έγινε στην Τουρκία. Οκ, καλό. Αυτή ποια είναι, by the way, δεν έχω ιδέα ποια είναι. Θυμάσαι πριν από περίπου 1,5 χρόνο που έσκασε ένα σκάνδαλο που πιάσαν έναν με 7 κιλά άσπρη σκόνη. Α, μπράβο, αυτή ήταν. Είναι η δικιά του. Αλλά τότε εσείς δεν είχατε επαφές ακόμα. Ενώ είχατε κόψει όταν είχε συμβεί αυτό το συμβάν. Πάντα κάναμε παρέα. Ναι, εννοώ δεν είχατε πολλά παρεδώ αυτό εννοώ. Αυτή. Όχι, είχαμε, αλλά σε φιλικά πλαίσια. Α, οκ. Okay. Αθώθηκε παρεμπιπτόντως να το πούμε γι' αυτό. Πόσο καιρό κάτσε μέσα. Κανένα μήνε. Εντάξει, μικρό το κακό. Κάτσε, ρε, τι μικρό το κακό. Βασικά, ρε φίλε, δεν ξέρω το περιβάλλον τη φυλακή πρέπει να είναι πολύ δύσκολο για άντρε. Αλλά πιστεύω οι γυναικείες θα είναι πιο κομπλέ ή όχι. Δεν πάει να είναι φυλακή. Ναι, εντάξει, ισχύει. Εδώ γκρινιάζουν για το στρατό που είναι κατασκήνωση. Θα πας φυλακή. Ναι, ισχύει. Για να πεις δεν έγινε τίποτα, όχι. Ισχύει. Με τη Sugar Babies, πώς και αποφάσισες να μπεις στο χώρο. Το έχω κάνει γι' αυτό στο story time, αλλά θα σου το πω. Δώσ' μας και κάτι, ρε φίλε. Εννοείται, θα σου το πω. Εδώ είναι το zoom. Εδώ είναι το zoom. Ξέρεις τι είναι το butterfly effect. Μια μικρή αλλαγή μπορεί να αλλάξει όλη την ιστορία. Μπράβο, ωραία. Κάπως έτσι ήταν που πήγα εγώ στο Sugar. Άκου τι γίνεται τώρα. Βασικά δεν θέλω να αναφέρω πόλεις και περίοδο για να μην μπορεί κάποιος να κάνει τη σύνδεση ή υπάρχει συγκεκριμένο. Πες διαφορετικά. Όχι, δεν θα πω διαφορετικά, απλά θα πω κάπου κάποτε. Okay. Θα πω μόνο τη χρονιά. Είναι το 2019. Έχω μία κοπέλα τέλος πάντων. Αυτή ήταν ηθοποιός στη Σουηδία. Δεν μπορώ να. Όχι, δεν ήταν. Όχι, όχι. Okay. Όχι, όχι, καμία σχέση. Αλλά τέλος πάντων γίνεται αυτό και έκτοτε κάνουμε παρέα. Δεν ξαναγίνεται τίποτα ερωτικό, φιλικά πλαίσια πάντα. Κάποια στιγμή έχουμε βγει εδώ σε καλοκαιρινό μαγαζί και έχω πιει εγώ. Α, παρεπιπτόντως που είναι. Λευτέρη! Πού είναι το ποτό. Φέρε κανένα παγάκι εδώ να τα πούμε. Τι δεν σ' αρέσει αυτό το ποτό που σου βάλα. Όχι, όχι, θέλει κάτι πιο δυνατό. Σου φέρω εγώ το καλό το πράγμα. Ποιο είναι το αγαπημένο ποτό. Βότκα με μόνστερ. Βότκα με μόνστερ. Αυτό λένε ότι είναι πολύ κακό συνδυασμό όταν αναμειγνύει. Είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει. Θα σε μεθύσει γρήγορα όμω. Γιατί υπάρχει κάποιο που πίνει για άλλο λόγο. Θα λυθεί τώρα, θα μα τα πει όλα. Καλά, θα με το κάνω και σόβερ. Άρα το αγαπημένο ποτό είναι η βότκα. Ναι, προτιμώ whisky, gin, τέτοια φάση. Ρεπιέ και θα καταλάβει. Τι έχει γεύση. Δεν είναι μόνο αυτό, ενώ θα κατεβαίνει σαν νεράκι. Βελούδο για το λαιμό κοκτέιλ ποινή. Εφεύρει ένα δικό μου, το οποίο okay. Το έχω ονομάσει Phil's Bomb, η βόμβα του Phil. Βότκα, ρούμι, τζιν και Monster Red Bull αντίστοιχα. Α, Άστε. Μυρίζει διαφορετικά, ρε. Διαμάντι. Καρπούζι είναι. Red Berry. Red Berry. Στην υγεία μας. Είναι καλό, έλα. Μπρο, δεν θυμίζει πολύ βότκα η αλήθεια είναι. Θα παρατήσει το whisky. Μπρο, όχι, είναι καλό, είναι καλό, δεν είναι κακό. Αλχημίες. Τσοπανιές νομίζω λέγεται, όχι αλχημίες. Δεν έχουμε τελειώσει την κουβέντα με τη Sugar Babes. Ναι. Ωραία. Αποφάσισε να μπει λόγω μια κοινή γνωστή η οποία δεν ασχολούταν και αυτή. Όχι, όχι. Έτσι ξεκίνησε το κονέ. Α, το πώς γνώρισε το Θεό, ας πούμε. Ναι. Okay. Άρα γνώρισε το Θεό μέσω τη φίλη σου. Όχι ακριβώς. Θα okay. Κάνουμε ένα μικρό rewind. Καταρχάς δεν είναι κάτι το οποίο το σκέφτηκα πρώτη φορά στα 27 μου που μου έγινε πρόταση. Έτσι. Okay. Είναι κάτι το οποίο εσείς φαντάζομαι και στο Λύκειο δεν υπήρχε κάποιος που πέταξε το εσύ για πόσα θα έπαιζες έτσι. Ναι, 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 ναι. Δεν υπήρχε αυτός. Ποια ήταν η τιμή σου. Τότε. Ναι. Εγώ θα πει, μα λέγανε εγώ και 100 ευρώ το έκανα. Τελικά 100 ευρώ είναι τα λεφτά ή καλύτερα. Ευτυχώς είναι λίγο καλύτερα. Okay. Εγώ το έλεγα τότε και το νοούσα. Δηλαδή δεν τίθεται θέμα θα με δουν γυμνό, είμαι γνωστός. Δεν παίζει αυτό το σενάριο στο κεφάλι μου. Οπότε όταν μου προτάθηκε δεν ήταν κάτι που δεν το είχα σκεφτεί. Εκτός αυτού, κάποια στιγμή, τώρα σε πάω πίσω 2016, είχα γνωρίσει τον Δημήτρη το Σιρνάκη. Okay. Γιατί κούρευα ένα κάμεραμάν του. Και ξέρεις, εκεί που δούλευα το 9 to 5 μου και εγώ, που δεν ήταν 9 to 5, ήταν 9 to 8, λέω κάτσε, αν μπορούμε να κάνουμε κάτι στον τομέα, να βγάλουμε κανένα. Καλά, ψινώσουν και από τότε. Show me the money. Του λέω, Mike. Δεν ξέρω αν θα το βάλω το όνομά του, αλλά τέλος πάντων. Τόσοι Mike υπάρχουν. Ναι, αλλά πώς ήταν η κάμεραμάν του Σιρνάκη τότε. Είναι εφικτό, του λέω, μου κλείσα ένα ραντεβού, του λέω, πάω να μιλήσω να κάνω ένα ράνο. Μου λέει, εγώ να το κάνω, μου λέει, αλλά σε γενικές γραμμές να ξέρεις δεν παίρνει άντρες. Μου λέει, έχει την ομάδα του και δουλεύει με αυτούς. Εντάξει, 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 του λέω, δεν σου τη αρέσει, θα δώσω την ευκαιρία να πάω σε ένα ραντεβού και άμα κάτσε, έκατσε. Κουμπλέ, κουμπλέ. Το κανονίζει όντως, πάω, γνωρίζει το Δημήτρη. Και ξέρεις, εγώ τώρα είχα πάει
πάει με το υφάκι το. Τι είπα, εδώ η μήτρη. Είμαι ο Phil Strife. Όχι, τότε δεν ήμουν ο Phil Strife. Τότε ήμουν απλά ένα τύπο που την είχε δει ιστορία ου. Εντάξει, φταίγανε και οι κόμενε που μου είχαν φουσκώσει τα μυαλά πάρα πολύ. Οπότε είχα πάει, ξέρει με το ύφο του. Εντάξει, μπορούν οι άλλοι, δεν μπορώ εγώ, α πούμε, πώ την έχετε. Πάω εκεί και είχα κάτσει με ένα υφάκι, παίζαμε ένα σαν μαλαγισμένο ήνομα, μου ρίξει σφαλιάρα. Και καθόταν και μου λέει, είναι δύσκολα, μου λέει μπροστά στι κάμερε, μην νομίζει, πολλοί έρχονται και φεύγουν κλαμμένοι γιατί του σηκώνεται, δεν το ένα, δεν το άλλο. Και εγώ καθόμουν έτσι και λέω, εντάξει τώρα σε μένα θα γίνει. Με τι μυαλό πήγαινα εγώ τώρα 23 χρονών. Κοίτα, μου λέει εμφανισιακά μου κάνει, είσαι κομπλέ, αλλά μου λέει ότι δεν θα σου εγγυηθώ ποτέ ότι θα σε πάρω τηλέφωνο όντω. Έχω την ομάδα μου, λέει, μου στέλνουν κάθε μέρα 30 άντρε ότι θέλουν να παίξουν. Ναι. Ο καθένα λέει το μακρύ του και το κοντό του. Και του λέω, εντάξει, καλώ, του λέω αν υπάρχει κανένα άνοιγμα, μου λέει αν υπάρχει κανένα άνοιγμα θα σου εκαλέσω να σε δοκιμάσω. Εντάξει, εντάξει. Ναι. Δεν έγινε ποτέ. Δεν με πήρε ποτέ τηλέφωνο. Cool. Ελπίζω να το μετάνιωσε το. Περνάνε μερικά χρόνια, γνωρίζω αυτή την τύπησα, γίνεται αυτό που γίνεται. Ένα χρόνο μετά έχουμε βγει σε ένα μαγαζί, έχω πιει εγώ ό,τι υπάρχει. Αυτή δεν πίνει μεταξύ και τέλος πάντων είναι η ώρα να φύγουμε. Έχουμε βγει σε κλαμπ. Και τη λέω να σου πω, τη λέω το μάχη μου είναι λίγο ό,τι να είναι. Πάμε, φάμε τίποτα, τη λέω αράξουμε λίγο. Ναι, ναι. Πάμε, καθόμαστε σε ένα πάρκο με τα hot dog. Έχω πασαλιστεί εγώ, έχω γίνει σαν το μήπο τι. Ήταν μετά την καραντίνα και τη λέω. Ναι, μετά την καραντίνα τη λέω άρχισαν όλα να πέφτουν, α πούμε, τα οικονομικά κατάλληλα. Υπήρχε μια πτώση όπω και να το κάνουμε γιατί ναι, τέλος πάντων κλείσαν τα πάντα. Κάτι πρέπει να κάνουμε, τη λέω να βγάλουμε γασέρι. Και μου λέει τι θα έκανε, α πούμε. Και εγώ έτσι όπω ήμουν αμεθισμένο και με είχε πιάσει μαλακία μου. Τη λέω, εγώ τη λέω μέχρι και η Κηφισιά πήγαινα να πηδάω γριέ. Μου δίνει νομεροκάμα. Το έχει κάνει αυτό. Όχι. Πεσάτα το. Όχι, αντρικά, όχι. Παντελονάτα. Όχι, δεν έχω πάρει ποτέ λεφτά στη χέρια για να κάνω τέτοιο πράγμα. Αλλά ότι έχω εκμεταλλευτεί η κατάσταση το έχω κάνει. Okay, με γριέ δηλαδή. Όχι γριέ. Γέρου. Όχι, όχι. Well played, όχι. Κοίτα να σου πω κάτι αντικειμενικά. Δεν είναι κακή ιδέα το να πηδά μια γυναίκα λίγο. Εντάξει, όχι γριά, ρε, μπρο, αλλά ενώ τύπου μια σαραντάρ να είναι και λίγο ωραία. Και ναι, να σε πληρώνει. Αυτό είχα στο μυαλό μου όταν τη το ναι. Αυτό ναι. Πλέον δεν θα το έκανα. Το φιλοσόφισα και ήταν πολύ ηλίθεια. Okay. Και τη λέω αυτό. Λέει όντω. Λέω όντω, ναι. Τέλο πάντων, σπάμε. Πάω εγώ διακοπέ. Έχω πάρει όλη την νησιά παραμάζωμα. Έχω πάει Κέρκυρα, έχω πάει Μύκονο, έχω πάει Ζάκυνθο. Είμαι στη Ζάκυνθο και είμαι με γκόμενα. Και με παίρνει τηλέφωνο 2 ώρα το πρωί. Η οπότε... φίλη σου. Ναι. Και λέω τώρα 2 ώρα το πρωί κάτι έχει γίνει. Λέω γίνει μαλακή. Έλα μου λέει πού είσαι. Ζάκυνθο τη λέω. Μου λέει τι κάνει. Πού να σε εξηγώ τώρα. Τη λέω πε μου θε. Όλα καλά. Μου λέει καλά. Μπορώ να σε βοηθήσω για αυτό που λέγαμε. Εγώ τώρα εκείνη την ώρα λέω ποιο που λέγαμε. Μου λέει δεν θυμάσαι μου λέει όταν είχαμε γυρίσει από το τάδε μαγαζί. Τη λέω ναι. Τι να με βοηθήσει. Μου λέει πε να ξέρω κάποιον που μπορεί να σε βοηθήσει. Λέω εντάξει, okay, κουμπλέ. Και καλά να κάνει βίζετε σε γριέ. Κάπω έτσι. Ναι. Okay. Ζυγκολίκια το λέμε. Ό,τι είναι. Και όντω βρίσκομαι με έναν τύπο ο οποίο. Νυχτόβιο φουλ. Όχι, καμία σχέση. Δεν μπορώ να στο περιγράψω. Έναν τύπο ο οποίο δεν μπορούσε να τον ψυχολογήσει με τίποτα. Έσκαγε νορμάλ όμω. Είναι ο τύπο που δεν θα το πίστευε με τίποτα. Δεν σου κάνει εντύπωση. Δηλαδή το προσπερνά δεν είναι χαμελέοντε, πώ το λένε. Αδιάφορο σου. Ναι, αδιάφορο ναι. Πολύ. Ναι, και τελείω poker face. Okay. Τέλο πάντων, τα λέμε λίγο απ' έξω απ' έξω και κάποια στιγμή συνειδητοποιούμε ότι δεν μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Γιατί αρχίζει να μου λέει κάτι ότι πρέπει να είσαι okay με τα φώτα, με τι κάμερε. Και λέω, ποια φώτα είναι, ποιε κάμερε, τι μου λέτε τώρα. Και μου λέει, πώ νομίζω ότι γυρίζονται αυτά. Τι λέω, πια. Οι τσόντε μου λέει. Ποιε τσόντε του λέω. Εσύ νόμιζα ότι σου λέει αζυγκολίκια και αυτό είναι τσόντε. Ναι, ναι, ναι. Okay. Τελικά το mix-up είχε γίνει γιατί αυτή η φίλη μου κατάλαβε ότι να είναι. Μισό του λέω. Δεν μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Του λέω, εσύ μιλάς για τσόντες. Μου λέει, ναι, εσύ γιατί μιλά. Του εξηγώ, μου λέει, όχι, εγώ σου μιλάω για τσόντες. Του λέω, α, οκ, okay. Μου λέει, είναι κάτι που σε ενδιαφέρει. Και του λέω, ναι, γιατί το είχα ξανασκεφτεί. Yeah. Δεν ήταν κάτι καινούριο στο μυαλό μου. Και λέω, ναι, άμα οι συνθήκες είναι πνευματικές, εννοείται, ναι, πάμε. Και μου λέει, οκ, okay, θα μιλήσω, μου λέει, με τα αφεντικά και θα κανονίσουμε μια συνάντηση. Εγώ στο μυαλό μου είχα ότι είναι ο Σινάκης πάλι. Δεν μου είχε περάσει το μυαλό. Και κανονίζω ένα ραντεβού, όντως και σκάω μύτη και βλέπω την Ίνα έτσι, κυρία. Το τσιγαράκι. Μακριά και λέω: κάτι μου θυμίζει αυτή η μακριά. Πάω κοντά. Α, είναι ενλό. Και ήταν και ο Τέο δίπλα, έπαιρνε τον καφέ του εκεί πέρα, κύριος. Τέλος πάντων, κάθομαστε κάτω, τα λέμε μία, τα λέμε δύο, τα λέμε τρεις. Κάποια στιγμή συμφωνούμε ότι ναι, θα το κάνουμε. Και έτσι μπήκε στη φάση. Και κάπως έτσι μπήκε στη φάση. Τώρα όμως περίμενε, εδώ είναι το πιο σημαντικό που όλοι θα έχουν απορία. Αυτό πώς το παρουσίασε, παιδί μου, στο στενό σου κύκλο. Δηλαδή, λες το πατέρα σου, μπαμπά, πάω να γυρίσω τσόντα. Οποιοδήποτε με ξέρει, δεν κουνήσανε βλέφαρο. Καταρχάς δεν το ξέραν μέχρι να βγει η είδηση. Το είχα πει. Okay, βγήκε η ταινία. Δεν σε πήραν τηλέφωνο. Κανένας. Όλοι οι φίλοι μου ήταν απλά ξέραμε ότι κάποια στιγμή αυτό θα το κάνει γιατί είσαι αυτό ο μαλάκα. Okay. Δεν του έκανε καθόλου εντύπωση. Πες στους φίλους... και το Mike, δεν. Πε στου φίλου κομπλέ, ρε παιδί μου, οκ, okay, το καταλαβαίνω. Αλλά στην οικογένειά σου, ξαδέλφια, θείε και όχι, τέτοια. Όχι, το ίδιο πράγμα. Κανένα δεν εντυπωσιάστηκε. Δεν σου ανέφερε ποτέ συζήτηση ο πατέρα σου. Ο πατέρα μου ακόμα γελάει με αυτό. Ο πατέρα μου ακόμα τρολάρει κόσμο με αυτό. Το ρωτάνε τι κάνει ο Φίλιππο και αρχίζει να γελάει πριν του πει. Μου λέει εδώ, το έχω διασκεδάσει, μου λέει φούλη. Γιατί του λέω και μετά απλά γελάω με τα μούτρα του. Γιατί ο πατέρα μου δεν είναι. Ακομπλεξάριστο. Όχι, είναι χειρότερο από μένα, είναι κάφρο. Είναι τέρμα κάφρο. Και λέει είναι ο σκηνοθέτη ο πατέρα, θα μου πει. Του έχω πει να παίξει κομπάρσο και δεν ήρθε, ρε φίλε. Τι λε, ναι, ρε αυτό ξενέρωσα. Θα ήταν μια ωραία εμπειρία πατέρα και γιου. Άρρωστο λίγο.
Δεν του είπα να κάτσει να κοιτάει, του είπα έλα παίξε κουμπάρο στο θεατρικό. Ναι, ναι, ναι. Άσε μου, και η μητέρα σου? Με τη μάνα μου δεν μιλάω εδώ και 15 χρόνια. Όχι 15, 12 χρόνια οπότε. Α, οπότε, οκ. Okay. Είναι... Το έχει μάθει, πιστεύει. Το έχει μάθει, ναι, το έχει μάθει. Το έχει μάθει. Δεν σε πήρε τηλέφωνο να σου πει πώ και τι. Όχι, αλλά και η μάνα μου είμαι σίγουρο ότι το περίμενε. Θεωρείς όμω ότι επηρέασε λίγο το perception που έχουν οι άλλοι το πώ σε βλέπουν, ξέρω εγώ μετά από αυτό. Ή γενικά σου στέρισε ευκαιρίε άλλε τύπου όπω το YouTube, τα social. Αν σου χάλασε λίγο το όνομα, ρε παιδί μου. Έχω φάει ένα σάντομπαν, αλλά μέχρι εκεί. Okay. Όχι, ρε, οι συνεργασίε μου δεν πάψαν να ισχύουν. Όλα πήγαιναν κανονικά. Ούτε και... με χορηγίε και τέτοια σε επηρέασε. Okay. Άρα, σε γενικέ γραμμέ, είσαι κομπλέ με την κατάσταση, είσαι ικανοποιημένο με το αποτέλεσμα. Όχι, ρε, πήρα ένα υπολογισμένο ρίσκο και βγήκε, μπορώ να σου πω και καλύτερα από ό,τι υπολόγιζα. Τα λεφτά στι τσόντε, καλά. Δεν είμαι άτομο το οποίο συζητάει τέτοιο τύπου λεπτομέρειε, δεν το κάνω γενικά. Δεν. Οπότε δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτό. Οκ, κομπλέ, εντάξει. Αλλά α πούμε, αν κάποιο σκέφτεται να κάνει μια δουλειά, α πούμε, να βγάλει κάποια λεφτά, θα του πρότεινε να κάνει τσόντε, αν μπορεί. Για τα λεφτά, ναι, στην Ελλάδα. Ναι. Ποιο είναι αυτό? Εγώ. Εσύ μπορεί, ναι. Εσύ είναι. Okay. Η πιο ακραία σκηνή που έχει γυρίσει, ποια είναι σε ταινία πορνό? Ακραία από ποια άποψη, έχει σημασία? Λίγο ασυνήθιστη, ρε παιδί μου, πιο kinky να το πω, πιο κατάλαβε. Έχουμε κάνει ένα χριστουγεννιάτικο BDSM το οποίο είναι βίαιο, είναι πολύ βίαιο. Νομίζω το έχω δει. Έχουμε. Δηλαδή... το είχε πετάξει στην αρχική. Το ότι δεν με έχουν κυνηγήσει φεμινιστικά group μετά από αυτό δεν ξέρω πώς γίνεται. Ναι, ναι. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς αυτά γίνονται, ρε φίλε, με την συγκατάθεση της κοπέλας. Οπότε... Προφανώς, αλλά ναι, δεν μπορείς να επιχειρηματολογήσεις τώρα με τους παρανοϊκούς. Είναι λίγο δύσκολο. Καλά, ναι. Okay. Αυτό το έχεις κάνει με τη Λίλα, έτσι. Ναι. Με τη Λίλα είστε ακόμα μαζί? Όχι, έχουμε σπάσει. Οκ, okay. Γιατί χωρίσατε? Συμφωνία χαρακτήρων. Εντάξει, αυτό είναι το κλασικό που λένε όλοι. Δηλαδή, ναι, τι έγινε, τσακωθήκατε, κερατώσατε? Όχι, όχι, τέτοιο πράγμα δεν παίζει. Okay. Τσακωμός για λόγο ο οποίος είχε γίνει αρκετές φορές θέμα και κάποια στιγμή πρέπει να πάρθει αυτή η απόφαση. Αλλά ας το αφήσουμε εκεί. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται περαιτέρω ανάλυση. Θα γύρναγες πίσω στη Λίλα? Όχι. Γιατί? Άμα άλλαζε. Για να φτάσω εγώ τουλάχιστον, και αυτό ισχύει και για τις προηγούμενες πρώην μου, να πω ότι παιδιά, stop. Πάει να πει ότι η δοκιμή έχει γίνει κατά επανάληψη. Οπότε έχει φτάσει στο όριό σου. Κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, άμα προσπαθείς να κάνεις ξανά το ίδιο και το ίδιο και βλέπεις ότι δεν βγαίνει, από ένα σημείο και μετά είσαι λίγο χαζός αν συνεχίζεις να το κάνεις. Ναι, okay. Και κάπου πρέπει να τραβήξεις τη γράμμα. Okay. Αυτό. Στη βιομηχανία των πορνό μπήκες πρώτα εσύ ή Λίλα? Εγώ. Και μετά έβαλες και την κοπέλα σου? Ναι. Γενικά την έπεισες εύκολα ή το ήθελε και εκείνη? Δεν ήταν ακριβώς το θέμα αν θα την πείσω εγώ, γιατί δεν την έπεισα εγώ. Την πείσαν οι άλλες που ήταν ήδη στην βιομηχανία. Α, τις είχε γνωρίσει λόγω εσένα και. Ναι, ναι, ναι. Είχε γενικά και... όταν τα φτιάξατε, ήσουν ήδη πορνοστάρ. Βασικά, ήμασταν και δύο. Γιατί πρώτα κάναμε την πρώτη και μετά ουσιαστικά καταλήξαμε στο ότι θα είμαστε μαζί. Οκ, okay, οπότε τότε απλά βγαίνατε. Σε έβλεπε που έκανε δουλειέ με άλλε, δεν ζήλευε. Το βγαίναμε, δεν βγαίναμε. Οκ, okay, εντάξει. Ό,τι κάνατε, ρε παιδί. Εσύ πήγαινε με άλλε πορνοστάρ, σωστά. Αναγκαστικά. Okay. Η Λίλα πήγαινε με άλλους άντρες προστάρ? Όχι. Αυτό γιατί συμβαίνει, ρε φίλε? Το ίδιο συμβαίνει με τον Τεό και την Ίνα πάλι. Δεν συμβαίνει μόνο με τον Τεό και την Ίνα. Αυτό είναι ένα dynamic στη βιομηχανία που ισχύει σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι πίστευα στην αρχή. Δηλαδή, όντως, όταν άρχισα να μπαίνω στο χώρο και να ψάχνω για να βλέπω συνεντεύξεις από άλλους έξω, αυτό το dynamic, το άντρας πάει με περισσότερες και η γυναίκα πάει με αυτόν, παίζει πάρα πολύ. Γιατί όμως? Δεν την άφηνε εσύ λόγω ζήλιας? Όχι. Ή δεν ήθελε εκείνη? Ζήλιας. Δεν θα το περιέγραψα ζήλια. Γιατί για μένα είναι no go zone. Άμα ήταν να είμαστε μαζί, δεν θα μπορούσε να ισχύει το άλλο. Απ' την άλλη, όμως, είμαι ο τύπος που θα σου λέγα ότι άμα εσύ αυτό θες να κάνεις, δεν θα σου πω εγώ όχι, απλά δεν θα είμαστε μαζί. That's it. Αλλά αυτό ισχύει για τους περισσότερους εκεί έξω. Για την κοπέλα όμως δεν ισχύει αυτό. Στρατηγικά και μόνο αν το δει κανένας, αυτό το σενάριο συμφέρει περισσότερο το ζευγάρι γιατί φέρνει περισσότερα λεφτά στο σπίτι. Γιατί τη ζήτηση αυτή τη βιομηχανία την έχουν οι γυναίκες. Είναι okay. Πιο δυσέβρετες από τους άντρες που είναι πρόθυμοι να το κάνουν. Που σημαίνει ότι μια εταιρεία παραγωγής δεν την νοιάζει τόσο πολύ αν η ίδια γυναίκα πάει με τον ίδιο άντρα συνέχεια. Ναι. Γιατί τον άντρα δεν τον βλέπει κανένα, είναι κομπάρσος. Ουσιαστικά. Ναι, ισχύει. Έτσι. Οπότε τι είμαι εγώ, τι είναι ο διπλανός, τι whatever, δεν βλέπουν εμένα. Το μόνο που τους νοιάζει είναι η κοπέλα να βρίσκεται σε δράση. Okay. Οπότε λίγο αδιάφορο δηλαδή. Λίγο αδιάφορο. Σίγουρα μπορεί να το προτιμούσαν να είναι με περισσότερους, αλλά από την άποψη του ζευγαριού που το βλέπει στρατηγικά, εκείνη μπορεί να πάρει πολλές δουλειές με τον έναν, αλλά ο ένας δεν μπορεί να πάρει πολλές δουλειές αν πηγαίνει μόνο με τη μία. Okay. Κατάλαβες. Οπότε ναι, ναι, ναι. Έτσι μπαίνουν περισσότερα λεφτά στο σπίτι. Okay. Κάνουμε 15 μαζί και κάνω κι εγώ 15 με άλλες. Περισσότερα τα έσοδα. Ναι, κάνει ναι. Και αυτή με άλλες γυναίκες και άλλα έσοδα και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Οκ, κομπλέ. Ποια είναι η αγαπημένη ταινία που έχει γυρίσει? Θα έλεγα Χριστουγεννιάτικη. Ναι. Ναι. Γιατί, σου άρεσε το action ή... Γιατί ναι, είναι η πιο hardcore που έχουμε γυρίσει. Άρα μπορεί να πει κανείς ότι σου αρέσει το πιο άγριο σεξ. Προσωπική προτίμηση, ναι. Σε BDSM δηλαδή. Είναι όχι, όχι, το BDSM δεν το θεωρώ πολύ περιττό, ας πούμε, αλλά το... Α, θες να είσαι εκεί, ακόμα. Ξύλο και τραμπάλα που λένε. Σου έχουν προτείνει ποτέ να παίξει gay τσόντα? Ναι, ναι, εννοείται. Και ποια ήταν η απάντησή σου? Τα λέμε, παιδιά. Άμα ήταν καλά τα λεφτά, ρε φίλε, θα το έκανε. Να είσαι ο ενεργητικός, όχι ο παθητικός. Δεν νομίζω ότι έχει πολύ διαφορά. Είναι... Έχει, ρε μπρο. Δεν έχει αντικειμενικά. Αν είσαι straight άντρας, δεν έχει. Λένε εξίσου... ότι άντρας είσαι μόνο αν πας με άντρα και δεν σ' αρέσει. Έχεις φάει ποτέ σκατά? Όχι. Πώς ξέρεις ότι δεν σ' αρέσουν? Ναι, όντως, ισχύει.
Δεν νομίζω ότι υπάρχει straight άντρας που δεν ξέρει ότι δεν του αρέσουν οι άντρες. Ναι, εντάξει, ρε φίλε, όλοι το ξέρουν. Απλά ξέρεις και καλά ότι άμα δεν το δοκιμάσεις μπορεί να σ' αρέσει, κατάλαβες. Ναι, αμφιβάλλω πάρα πολύ. Ο Τέο μου λέει, άμα το κάνει, θα πούλησε ένα σπίτι, μου λέει, πληρώσεις. Α, σε βάζω τέτοιο. Οκ, μου είπε ποια είναι η αγαπημένη σου και η διακρέα σου είναι το ίδιο. Και η αγαπημένη και η ακραία είναι αυτό. Ναι. Εντάξει, βέβαια, μου αρέσει και η οικοδομή. Δεν ξέρω αν την έχετε ακούσει. Θέλω να σχολιάσω. Πρέπει να σχολιάσω ότι μπαίνω μια φορά σε ένα site τέλος πάντων λίγο να δω τις ταινίες μου. Και μου πετάει στην αρχική Albanian Builder. With Greek innocent teen, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω τι μου εμφάνισε. Και λέω, όχι ρε μάλακα, λέω ο Φίλιππος. Ελπίζω να μπορείτε να βάλετε κάπου ένα εικονίδιο ή να μην κολλάπω από την αρχή. Πιτσίμ, σε κλείνω. Έρθει μια πίτσια με κάτι τσίτσα. Εκεί που είναι με ρούχα, ξέρω εγώ. Η φωτογραφία θα πάρει που είσαι με το τέλειο και τα βυζιά έξω. Αυτό έχει το μεταξύ φοβερέ αντάγκε, έτσι. Απίστευτο. Και έχει και μία η οποία είναι μέσα στην ταινία, στην οποία είμαστε στην ταράτσα τη οικοδομή. Και είμαι σε φάση, εντάξει, και φτάνει με το όρθιο, πάμε να βάλουμε και κάτι έτσι λίγο κάτω στο πάτωμα. Αλλά έχει, ξέρει. Πω, τσιμπάει εκεί, φίλε, το έχω βιώσει αυτό να ξέρει. Ναι, αλλά γυρνάω εγώ και τη λέω, έλα να σε γκαμίσω πάνω στη φελιζόλα. Για πόσο καιρό βλέπει τον εαυτό σου να συνεχίζει αυτό το επάγγελμα? Όσο φτύνει λεφτά, γιατί όχι. Okay. Ενώ... Άρα μπορεί να είσαι ο τύπος που θα φτάσει, ξέρω εγώ, τα 50 και να δίνει ακόμα. Άμα το κάνω ακόμα στα 50, παιδιά. Κάτι πάει λάθος. Αποτύχαμε, ναι. Και η χειρότερη ταινία που γυρίσει? Είναι σίγουρα αυτή με το τρίο που έκανα. Ήταν με άλλον άντρα ή με άλλη? Ναι, ήμασταν δύο άντρες και μία γυναίκα. Με τη Βουλγάρα, αυτή τη. Πώς τη λένε. Ήταν και στα γυρίσματα που είχα πάει. Ναι, για πολλούς λόγους ήταν η χειρότερη. Γιατί? Δεν σου άρεσε η κοπέλα ή. Δεν με πολύ νοιάζει αυτό, να σου πω την αλήθεια. Δεν. Είναι ελάχιστες οι φορές που έχω πει αυτό δεν το κάνω, ας πούμε, και δεν ήταν από αυτές τις φορές προφανώς, μια και έχω κάνει δύο με αυτή. Δεν είναι αυτό, όχι. Απλά ρε φίλε, όταν έχω τον άλλον δίπλα και είναι γυμνός με το παπάρι έξω, συχαίνομαι τη ζωή μου όσο. Δεν μπορώ. Όχι, μπαίνετε και δύο στο ίδιο. Το χειρότερο ποιο είναι? Μία φλογέρα εδώ πέρα, μία φλογέρα εδώ και να πάει να αλλάξει. Συχαίνομαι όσο δεν πάει. Είχα πιει πάρα πολύ σε εκείνο το γύρισμα για να το βγάλω, για να μην το σκέφτομαι. Πάλι δεν μπορούσα. Ήταν... Αυτό ήταν φίλο σου ή απλά συνεργάτη, ξέρω εγώ? Συνεργάτη, ένα παιδί ο Νεκτάριος, ένα παιδί από την εταιρεία. Ναι, ναι, ναι. Αλλά δεν. In real life δεν το έχει κάνει αυτό? Όχι, ρε. Ούτε δεν έχει κάνει τρίο. Είχα δοκιμάσει μια φορά με ένα φίλο μου, αλλά είναι το πιο γελίο πράγμα στον κόσμο. Okay. Αντικειμενικά είναι το πιο γελίο πράγμα στον κόσμο. Με δύο κοπέλε? Όχι. Εγώ δεν έχω δοκιμάσει. Με άλλα αγόρι, μόνο με δύο κοπέλες. Αλλά αυτό πάντων... ναι, είναι ένα καλό σενάριο. Εντάξει, ναι. Αλλά two dicks don't mix. Τώρα θα σου κάνω κάποιες σύντομες ερωτήσεις. Πιθανά σενάρια συνεργασίας. Αρχικά, θα έκανες συνεργασία με τη Μία Καλήφα? Δεν υπάρχει σύνταξη. Εντάξει, λέμε ότι ξαναπαίζει για σένα. Όχι. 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 Okay. Λόγω. Πόπο, θα με πούνε ρατσιστή, αλλά να σου πω κάτι δεν με νοιάζει. Είναι η ράτσα αυτή που δεν με ελκύει καθόλου. Δηλαδή είναι, okay. Είναι no go zone για μένα. Okay. Με μαύρη κοπέλα, α πούμε, Αφρικάνα τελείω. Δεν σ' αρέσει. Όχι. Οκ, okay, εντάξει, δεκτό. Όχι. Ίδια κατηγορία με τους άντρες είναι για μένα. Με την Βανέσα. Με τη Βανέσα, ναι, θα έκανα. Με την Κρίστη Βάιτ. Έχω ένα κόλλημα το οποίο ίσως δεν βγάζει νόημα για κανέναν, αλλά το έχω. Ούτε σε επαγγελματικά πλαίσια δεν θα ήθελα να το κάνω με κάποιον που φαίνεται τόσο μικρότερη μου. Γιατί μην ξεχνάτε ότι είμαι και 30 χρονών μαλάκας. Εντάξει, ρε φίλε, αλλά να σου πω κάτι, δεν φαίνεται και πιτσιρίκα. Okay, φαίνεται 20 χρονών όσο είναι, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι φαίνεται μικρότερη, όχι. Και η Βανέσα όμως δεν φαίνεται μεγάλη. Όχι, η Βανέσα φαίνεται πιο μεγάλη προφανώς. Βανέσα δεν φαίνεται 25 χρονών. Ναι, φαίνεται. Okay. Εντάξει, μέχρι 23-24 με okay, δεν έχω κανένα θέμα. Ναι, ναι, ναι. Αλλά... Οπότε σε λίγα χρόνια με την Κρίστη Βάιτ, να μεγαλώσει λίγο. Αλλά μετά, πρόσεξε, μεγαλώνει κι εγώ. Οπότε δεν ξέρω. Είναι δικά μου κολλήματα αυτά. Εντάξει, οκ. Okay. Λοιπόν, λέω να φύγουμε από το πορνό, γιατί πολύ το θίξαμε αυτό το θέμα. Παρακαλώ. Να θίξουμε λίγο το θέμα της γυμναστικής. Αρχικά, από πότε είσαι κομμάτια? Από τύπου έφηβος ή πιο μετά? Όταν βγήκε στη δημοσιότητα ή πιο πριν? Όχι, πολύ πιο πριν. Από τα 18, μισό ουσιαστικά, ναι. Okay. Και τι έκανες? Μόνο γυμναστήριο έκανες και αθλήματα πιο πριν και τέτοια? Όχι, επειδή ήμουν κομμένο χιαστό, δεν είχα την πολυτέλεια να πάω γυμναστήριο και δεν είχα και λεφτά, να σου πω την αλήθεια, διασυνδρομή. Οπότε έκανα στο σπίτι, έκανα push-ups, μονόζυγο, απλά okay. Πράγματα. Και έφτασε σε τέτοιο σημείο πάνω κάτω, ας πούμε, με το. Όχι, εννοείται. Γιατί από όταν έχει βγει, παιδί μου, στα φώτα τη δημοσιότητα, ήσουν πάντα με ωραίο σώμα. Όχι, πάντα στο Power of Love ήμουν σαν μπαλίτσα με πόδια. Εντάξει, δεν ήσουν αυτό. Είχα μαγουλάκια, ήμουν, δεν ήμουν. Ναι, αλλά είχε χέρια, είχε ήσουν γυμνασμένο. Ναι, αλλά δεν ήμουν όπω είμαι. Τον υπόλοιπο καιρό, ας πούμε. Πήγα γυμναστήριο όταν ήμουν σχεδόν 20, νομίζω. Ναι, λίγο πριν τα 20 πήγα γυμναστήριο. Και μετά σταδιακά, μέσα στα χρόνια, ανέβαινα. Μέχρι τα 22 μου, δηλαδή, ήμουν πάνω κάτω όπως είμαι τώρα. Έχεις πάρει ποτέ αναβολικά? Όχι. Ούτε τεστοστερόνη, τίποτα τέτοια? Όχι. Άρα είσαι φυσικός. Τι σημαίνει φυσικός? Το λέω γιατί υπάρχουν και οι παλαβοί που σου λένε, α, παίρνεις κρεατίνη, φίλε. Εντάξει, όχι, φαντάζομαι κρεατίνη έχει πάρει, ρε φίλε, πρωτεΐνη. Νομίζω όλοι παίρνουν. Ναι, αλλά πρέπει να διευκρινιστεί γιατί. Okay, αυτούς... Φυσικός είναι αυτός που δεν παίρνει φάρμακα. Φυσικός, σύμφωνα τουλάχιστον με τη WADA, είναι οποιοδήποτε δεν παίρνει ουσίες. Απαγορευμένες. Ναι. Okay. Οπότε είσαι φυσικός. Ναι. Okay. Γενικά τα tips σου για να γίνει κάποιος έτσι κομμάτια ποια είναι? Δεν είναι πυρηνική φυσική. Φάει καλά, γυμνάσου, κοιμήσου, αλλά ξέρεις, πρέπει να υπάρχει μια συνέπεια. Δεν μπορείς να περιμένεις να γίνει από τον ένα μήνα στον άλλο.
Αυτό θέλει είναι... καιρό. Δηλαδή, πόσο πιστεύεις ότι χρειάζεται κάποιος να χτίσει ένα ωραίο σώμα, ας πούμε. Ξεκινώντας από ένα average σώμα, τύπου ούτε χοντρός, ούτε αδύνατος, αλλά αγύμναστος. Πρέπει να ορίσουμε το τι είναι ωραίο. Αισθητικά ωραίο. Επειδή μου ξέρω, γραμμωμένα χέρια, κοιλιακούς, στήθος, κατάλαβες. Έτσι όπως είμαι πάνω τώρα. Πάνω κάτω όπως είσαι εσύ. Ναι. Έτσι όπως είμαι τώρα. Εντάξει, και λίγο πιο χαλαρά. Είτε εσύ, εντάξει, είσαι αρκετά κομμάτι. Δεν είμαι τώρα, είμαι αρκετά. Στα low μου, ας πούμε. Όχι, okay, εντάξουμε τώρα στα low σου, ναι. Κάποιος με μέτρια γονίδια, πιστεύω σε 2,5 ίσως 3 χρόνια καλά. Αθέλεια. Μπορεί να γίνει και καλύτερος. Okay. Μαζί με συμπληρώματα εννοείται, διατροφή και τέτοια. Δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή, αν κάποιος όντως έχει δομημένη διατροφή, δεν χρειάζεται να παίρνει συμπληρώμα. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, ότι είναι εργαλείο είναι. Εσύ τώρα πας γυμναστήριο, δεν κάνεις σπίτι σου πια. Ναι. Γενικά, τι έχεις να προτείνεις σε κάποιον, καλλιστένικς ή γυμναστήριο για να φτιάξεις σώμα αισθητικά. Άμα αυτό που σε νοιάζει είναι μόνο η εικόνα, τα βάρη θα είναι μια καλύτερη προσέγγιση. Αλλά αν δεν σ' αρέσει αυτό που κάνεις, δεν θα το κάνεις και με συνέπεια ή γερό. Ναι. Οπότε αυτό που θα πρότεινα στον οποιοδήποτε είναι πρώτον να βρει μια μορφή άθλησης που του αρέσει για να μπορεί να είναι εκεί και να το κάνει όντως. Ναι, ναι. Δεν χρειάζεται να φτιάξουν όλοι τέλειο σώμα. Αυτό που σε νοιάζει είναι να είσαι δραστήριος γενικά στη ζωή σου. Από εκεί και πέρα, αν η γυμναστική που κάνεις σε φτιάξει και πιο ωραίο, ακόμα καλύτερα. Αλλά πρέπει να βρεις αυτό που σ' αρέσει. Εσένα το κίνητρό σου ποιο είναι, η εμφάνιση ή. Πλέον όχι, η υγεία των αρθρώσεων και η εικόνα σε καλό βαθμό, αλλά μου είναι πανεύκολο να το συντηρήσω πλέον, οπότε δεν με νοιάζει αυτό τόσο πολύ. Υγεία των και το καρδιακή ακόμη, ναι. Άρα δεν το κάνεις τόσο πολύ για το look πλέον. Το look έχει εδρεωθεί, δεν θα αλλάξει. Ενώ ρε παιδί μου, μπορεί να μην είσαι τόσο μεγάλος όσο πιο πριν. Κατάλαβες. Οπότε, ναι. Άμα ήθελες το look, θα ήσουν πιο φουσκωτός, φαντάζομαι, ή όχι. Εντάξει, δεν έχω πέσει τραγικά πολύ. Έχω πέσει μεν, αλλά δεν είναι προτεραιότητά μου σε αυτή τη φάση ζωής. Δηλαδή, δεν με παίρνει, πώς να το πω, με την καθημερινότητα που έχω, δεν με παίρνει να είμαι όλη τη βδομάδα πιασμένος και να μην μπορώ να κουνηθώ, ναι, δεν έχω, ναι, ναι, πεθάνει, ναι, στην προπόνηση. Τώρα τι προπονήσεις κάνεις. Πάνω κάτω τα ίδια που έκανα πριν, απλά με πολύ λιγότερη ένταση. Δηλαδή, δεν θα πιεστώ τόσο σε πιεζόμενα παλιότερα. Πες μας το πρόγραμμά σου, ξέρω εγώ τι κάνει ο Φίλης σε μια εβδομάδα. Τώρα, ξεσηκώνομαι, πάω για τρέξιμο. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, 7 στα 7. Πω, πω. Άμα τύχει να έχω δουλειά το πρωί, δεν θα πάω. Πολύ ώρα για τρέξιμο ή ένα μισά ώρα. Όχι, ούτε μισά ώρα. Ένα 20 λεπτό. Okay. Συν πλην. Βρέξει, χιονίσει. Ναι. Είναι με δύο ήλιο ή να εκτεθώ στο κρύο. Okay. Το οποίο σε ξυπνάει, έτσι σε κάνει ορεξάτο για την υπόλοιπη μέρα. Πάω για αυτό, για το καρδιακιακό μου, έτσι να ανεβάσω λίγο παλμού στο πρωί, να είμαι ωραίο. Πα νηστικό. Ναι. Okay. Σηκώνομαι τι βιταμίνε μου, νερό, έφυγα. Α, βιταμίνε μάδια στο μάχη και δώσε. Ναι. Φίλε, μια φορά το είχα ξεκινήσει αυτό να πάω για τρέξιμο. Μονιστικό, εσύ τι είχα ακούσει, χάνει πολύ γρήγορα λίπο. Τίποτα ρε, ζαλιζόμουν, μου σε φάση να λιποθυμίσω. Την πρώτη μέρα κιόλα. Ή το σκινάκι, επίση πολύ κουραστικό το σκινάκι. Εντάξει, δεν πρέπει να πέσει με τα μούτρα, ναι, στα, ναι, βαθιά. Ισχύει, δεν ξεκινά να κάνει ποδήλατο με σούζα. Πα, ναι, σιγά σιγά. Βοηθητικέ ρόδε, μετά βγάζει τη μία, μετά βγάζει τη δεύτερη. Θέλει λίγο. Okay, και πέρα από το τραξιματάκι 7 στα 7, κάνει γυμναστήριο. Κάνω το βράδυ η προπόνηση, ναι. Αυτό πάλι 7 στα 7. Όχι, 5 ίσω 6 στα 7. Αλλά δεν είναι πολύ απαιτητικέ προπονήσει, είναι χαλαρέ πλέον. Αυτά που κάνει θεωρεί ότι είναι για να χτίσει ή να συντηρήσει τον εαυτό. Όχι, στην καλύτερη την περίπτωση είναι να συντηρήσω αυτό που έχω. Οκ. Okay. Άρα και κάποιος, άμα ξεκινήσει τώρα, ας πούμε, για να χτίσει, πρέπει να πάει πιο hard από σένα ή όχι. Στην αρχή, ίσως όχι, αλλά από ένα σημείο και μετά, ναι, αν πάει όσο χαλαρά πάω, εγώ δεν θα χτίσει τίποτα. Και από άποψη διατροφής, τι πρέπει να κάνεις, ας πούμε, για να είσαι ένα τέτοιο σώμα σαν και σένα. Για να είσαι, ξέρω εγώ, όλο τον χρόνο fit πάνω. Γιατί δεν σε έχω δει ποτέ χοντρό, ξέρω εγώ, ή πεσμένο. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις την ισορροπία ανάμεσα στο δεν έχω ψωμολυσάξει και το δεν τρώω παραπάνω όσο πρέπει. Άρα εσύ μες τη μέρα σου νιώθεις πείνα. Ποτέ. Τρώω τόσο όσο να μην πεινάω. Δεν νιώθεις όμως ότι θες, θα τρώγεις και παραπάνω. Όχι. Okay. Ποτέ. Μπορεί να το έχει συνηθίσει. Όχι, απλά έχω βρει τη χρυσή τομή. Και παίρνεις και συμπληρώματα, φαντάζομαι. Ναι, ναι, ναι. Τι χρησιμοποιείς. Ανέκαθεν. Αυτό που προτείνω σε όλους είναι πολυβιταμίνη ωμέγα 3, ψευδάργυρο μαγνήσιο το βράδυ, νούμερο 1. Βιταμίνη D3, ειδικά το χειμώνα, παρόλο που είμαστε στην Ελλάδα πρέπει να παίρνουμε όλοι. Αυτά είναι τα στάνταρ, τα οποία είναι όλο το χρόνο, εκτός από τη βιταμίνη D3 που δεν μας χρειάζεται το καλοκαίρι, μας βαράει ο ήλιος. Ρε φίλε, για τις βιταμίνες, δεν είναι καλύτερο να τις παίρνεις από το φαγητό σου αντί να παίρνεις συμπληρώματα. Η βάση σου είναι πάντα το φαγητό. Το συμπλήρωμα είναι, ναι, το έξτρα. Είναι αυτό που θα έρθει να συμπληρώσει τυχόν κενά. Είναι αυτό που θα έρθει να σου δώσει την παραπάνω δόση για να λειτουργεί ο οργανισμός σου καλύτερα. Ναι, ναι, ναι. Δεν είναι ποτέ υποκατάστατο το φαγητό. Αλλά αυτά δεν βοηθάνε όμως το σώμα, σωστά, είναι για την υγεία σου. Όχι, αυτά δεν βοηθάνε σε τίποτα. Στην οπτική τουλάχιστον πλευρά του. Okay. Και για την οπτική, ας πούμε, τι βοηθάει. Οπτικά, μόνο η κρεατίνη ουσιαστικά θα κάνει κάτι. Η κρεατίνη, ρε φίλε, δεν είναι μόνο για την προπόνηση τύπου για να έχει πιο πολύ ενέργεια. Η κρεατίνη θα σου δώσει ένα 10% στη δύναμη που ήδη έχει, θα αναρρώνει λίγο πιο γρήγορα και το άλλο που θα κάνει στο οπτικό κομμάτι είναι θα σου κρατάει νερό μέσα στο μύτη. Αυτό είναι όμως προσωρινό. Άμα σταματήσει τη χρήση, ναι, θα φύγει. Αλλά μην έχει την εντύπωση ότι πήρα κρεατίνη και από τα 80 κιλά πήγα 85 έτσι διαμαγεία και ξαφνικά την έκοψε ξανά πια 80. Θέλω να πω όμως ότι την κρεατίνη πρέπει να συνεχίσει να την παίρνει αν θες να είσαι οπτικά ωραίο ή. Όχι. Είναι για να σε μπουστάρει. Όχι, όχι, όχι. Απλά όταν την παίρνει σε σχέση με όταν δεν την παίρνει, θα είσαι λίγο πιο στρογγυλεμένο. Η μύση σου θα είναι λίγο πιο γεμάτη. Αλλά όχι τώρα, σε... εσύ παίρνει. Ναι. Αλλά σε μένα δεν θα φαινότανε γιατί δεν κάνω την προπόνηση που θα έπρεπε. Άρα η πρωτεΐνη δεν βοηθάει τόσο
πολύ με βάση τα στάνταρ σου. Θα βοηθήσει από τη στιγμή που κάποιος δεν καλύπτει την πρωτεΐνη με το φαγητό. Okay. Δηλαδή, αν εσύ την καλύπτεις με το φαγητό, δεν θα σου δώσει κάτι έξτρα. Αν δεν την καλύπτεις με το φαγητό και την πάρεις, ναι, θα σε φέρει στα επίπεδα που πρέπει για να αναρρώνεις καλύτερα και να χτίσεις πιο γρήγορα. Και το άλλο θετικό είναι ότι απορροφάται πιο γρήγορα από το φαγητό. Γιατί το φαγητό πρέπει να το χωνέψεις. Ενώ η πρωτεΐνη είναι πιο εύπεπτη, μπαίνει πιο γρήγορα στο bloodstream. Οπότε εσύ χρησιμοποιείς τώρα πρωτεΐνη. Χρησιμοποιώ για λόγους βολικότητας, ναι. Και γεύσης μέσα όλα. Εγώ ρε φίλε τώρα που θέλω να χάσω κιλά, να βγάλω έτσι τους κοιλιακούς μου κτλ. Είμαι 75 κιλά αρχικά. Νομίζω ότι είχα κοιλιακού όταν ήμουν 69, οπότε πρέπει να χάσω περίπου 5-6 κιλά. 5 κιλά, okay. Ας πούμε. Τι έχεις να μου προτείνεις για να πάω hard όμως, κατάλαβες. Δεν θα σου πρότεινα να πας hard. Συνήθως αυτό που κάνω, ξέρεις τι είναι. Κόβω full το βραδινό, τρώω μόνο μεσημεριανό, πίνω πάρα πολύ νερό και συνήθως χάνω 1 κιλό τη βδομάδα. Και περίπου σε 1,5 μήνα είμαι κομπλέ. Ναι, αλλά μετά δεν αποκλείεται να έχεις λιγούρες, μια τρελή τάση να φας. Η πρώτη βδομάδα είναι πολύ δύσκολη, φίλε. Ναι, το να κρατηθείς, το να μην φας. Μετά όμως το συνηθίζεις λίγο. Ναι, αλλά κάποια στιγμή θα πας και θα φας. Όταν πετύχεις το αποτέλεσμα, ναι. Απλά δεν θα το διατηρήσεις, αυτό εννοώ. Είναι κακή προσέγγιση και δυστυχώς οι περισσότεροι αυτό κάνουν. Όντως, πάνε και κάνουν τα λεγόμενα crash diets, υποσιτίζουν τον εαυτό τους με αποτέλεσμα κάποια στιγμή με το που φάνε κάτι που τους αρέσει, τους έρχεται μια λιγούρα επί 10. Οπότε αρχίζουν και τρώνε και δεν έχουν σταματημό. Με αποτέλεσμα απλά να κάνουν το λεγόμενο rebound και να πάρουν τα κιλά πίσω. Οπότε η προσέγγιση αυτή είναι λάθος. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις τη χρυσή τομή ανάμεσα στο τρώω τόσο όσο για να μπορέσω να καίω όντως 1 κιλό συν πλήν τώρα την εβδομάδα. Δύσκολο αλλά... ρε φίλε αυτό όμως. Ενώ πώς θα καίσαι 1 κιλό την εβδομάδα ενώ τρως. Πρέπει να είσαι αρκετά δραστήριος και παράλληλα να διαλέξεις και τις τροφές που θα στο κάνουν πιο εύκολο. Αλλά απ' την άλλη να μην κόψεις τόσο πολύ το φαγητό έτσι ώστε να ψωμολισάς. Αυτό δεν το θες. Ωραία, άκου θα κάνουμε. Θα κάνω ένα βίντεο στο YouTube, το ανακοινώνω εδώ σε όλους. Το οποίο θα είναι 30 day challenge, full hard όμως και θα με βοηθήσει κι εσύ σε αυτό. Στο να βγάλω κοιλιακού σε 30 ημέρες. Okay, θα αλλά... βγάλουμε before and after pictures. Ωραία. Okay. Θα μου πεις τι προπονείς να κάνω, πώς να τρέχω κτλ. Αυτό είναι εύκολο. Τι να τρώω, αν χρειάζεται να πάρω κάποια πρωτεΐνη κτλ. Και να το πετύχουμε. Ωραία, αυτό είναι εύκολο, αλλά είναι λάθος το σκεπτικό. Δεν πειράζει. Δεν θα έπρεπε να είναι 30 day challenge. Θα έπρεπε να είναι 30 year challenge. Ρε 30 day, αν το πετύχουμε και μετά θα βγάλουμε άλλο challenge για να το διατηρήσουμε. Οπότε το έχουμε. Το έχουμε. Εντάξει. Να το περιμένετε. Το έχουμε. Αυτή την περίοδο με τι ασχολείσαι, μόνο με τα πορνό. Όχι, είσαι, έκανα και ένα μεγάλο διάλειμμα τώρα. Είχαμε ατύχημα. Α, τι ατύχημα. Σου κόπηκε. Δεν πέσει πολύ έξω. Οκ. Είναι ευρώ. Βαρέα για αφηγηγενά, έπρεπε να σου. Ναι, όχι, χρειάστηκε να κάνω περιτομή γιατί το δέρμα είχε τίποτα. Πώς είναι με τα λάστιχα στο αυτοκίνητο που κάποια στιγμή λες, άμα δεν τα αλλάξω. Θα σκάσει. Θα σκάσει, κάπως έτσι. Έκανα περιτομή, κολλήσαν λίγο στραβά τα ράματα και μετά ήθελε περαιτέρω επεμβάσεις για να το στρώσουμε λίγο το περιβάλλον. Απλά δεν σου άρεσε εμφανισιακά και λες, το ξανακάνω. Κοίτα, έτσι όπως ήταν, δεν ήταν για κάμερα σίγουρα. Τώρα γενικά, το μετάνιο που κάνει περιτομή. Δεν είχα επιλογή, ήταν ιατρικό το πρόβλημα. Αλλά κάποιο που το σκέφτεται, τι θα του πρότεινε, να το κάνει, να μην το κάνει. Αν έχει ιατρικό θέμα, φήμωση, φοβερή. Αν θέλει να το κάνει απλά. Γιατί να θέλει να το κάνει. Εντάξει, έχει κάποια θετικά νομίζω, να είναι πιο καθαρό και τα λοιπά. Κάτι τέτοιο. Θες να τα ρίξουμε όλα σε αυτό το θέμα. Ναι, ρε, δώσε. Όχι, νομίζω ότι δεν έχει θετικά από την άποψη ότι αυτά που χάνεις σε σχέση με αυτά που κερδίζεις δεν αξίζουν τον κόπο. Αλήθεια. Δεν αξίζουν γιατί χάνεις καταρχάς την αίσθηση σε βαθμό. Ισχύει αυτό που λένε ότι άμα κάνεις περιτομή κερδίζεις περίπου 1-2 πόντους ή όχι. Αν αυτό δεν είναι marketing ουρολόγων για να σε πείσουν να κάνεις περιτομή, δεν ξέρω τι παίζει. Πώς. Εσύ άμα πας για κούρεμα θα ψηλώσεις, δηλαδή πώς θα γίνει αυτό. Όσο αίσθηση έχει κάποια διαφορά, γιατί εγώ ας πούμε το είχα από μικρός, οπότε δεν ξέρω τη διαφορά. Δεν ξέρεις τι χάνεις. Όντως. Πώς να το περιγράψω. Για αυτούς που έχουν ακόμα το δέρμα τους, για να καταλάβουν και αυτοί που βλέπουν το βίντεο. Σκέψου τη διαφορά όταν κάνεις σεξ χωρίς προφυλακτικό και όταν κάνεις με προφυλακτικό. Ωραία, όταν κάνεις περιτομή είναι σαν να κάνεις μόνιμα με προφυλακτικό. Όντως. Ναι. Και άμα βάλεις και προφυλακτικό, πώς είναι. Δεν νομίζω ότι αλλάζει και τίποτα. Όχι, ναι, είναι τεράστια διαφορά. Θα έλεγα ότι χάνεις το 90% της αίσθησης. Τόσο πολύ. Ναι. Πόπο, μαλάκα, τι χάνω τόσο καιρό. Έχεις χάσει, έχεις χάσει. Οπότε έχει σταματήσει το πορνό. Εντάξει, έχει τον άλλο μήνα έχουμε. Όταν γίνει καλά ο Θανάσης. Καλά είναι, καλά είναι. Εντάξει, okay, οπότε θα ξανασυνεχίσει. Τώρα επαγγέλλεσαι ως πορνοστάρ μόνο ή κάνεις και κάτι άλλο. Όχι, ασχολούμαι και με άλλα πράγματα. Όπως. Καταρχάς άνοιξα πριν από κάτι μήνες το site στο οποίο κάνω ουσιαστικά μεταπόληση προϊόντων. Τι πουλάς, προφυλακτικά και τέτοια. Το έχω σκεφτεί, το έχω σκεφτεί. Φίλε, το έχω σκεφτεί και εγώ. Το έχω σκεφτεί, το έχω σκεφτεί. Είναι ωραία ιδέα. Το έχω σκεφτεί. Όχι, όχι, συμπληρώματα και ρούχα. Ρούχα αυτά που φοράς τύπου τα γυμναστριακά. Εντάξει, αυτή η φόρμα είναι, αυτή εδώ η μπλούζα, όχι να σκεφτεί. Okay. Αλλά σου έχω φέρει κάτι εδώ στην τσέντα. Μια να δούμε. Σου φέρα και δωράκι. Πρωτεϊνούλα. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως δεν έχω πάρει ποτέ μπάρα που να έχει πρωτεΐνη. Πάντα παίρνω, ξέρω εγώ, τη σκόνη όταν γυμνάζομαι. Α, καλά, ναι, καλά. Μία για την κάμερα. Και μία το καμεραμάν, δώστε και αυτόν μία. Έλα. Μπρο, έλα, γιατί έχουν τόσο μεγάλη σακούλα και είναι τόσο μικρό το, τόσο λεπτό είναι, το μέσα. Είναι για να μην σκάει εύκολα. Πάντως βαρύ, είναι συμπυκνωμένο. Είναι ένα γεύμα ολόκληρο. Τι λες μόνο. Ναι.
Θα δεις. Από ποια άποψη. Θα δεις, εσύ γέμισε. Την άποψη ότι έχει πρωτεΐνη, έχει υδατάνθρακες, έχει γλυπαρά, έχει φυτικές ίνες, τα έχει όλα μέσα. Έχει 400 θερμίδες, ε. Πολύ δεν είναι ρε φίλε. Άμα κάποιος είναι να κάνει δίαιτα, ας πούμε, δεν συμφέρει, όχι. Σκοπός είναι να αντικαταστήσει ένα γεύμα. Δηλαδή, αν εσύ πρέπει να πας κάπου τρέχοντας και θες να φας ένα γεύμα γιατί έχεις ώρες μπροστά σου, πρέπει να πάρεις αυτό. Σου λύνει ναι, το χέρι. Ναι, θα σε κρατήσει αυτό το ίδιο με ένα σουβλάκι. Πάντως έχει ωραία γεύση. Και αυτά πιανή είναι τη Gold Touch. Φίλε, έχει όντως πολύ ωραία γεύση. Αν κάποιο θέλει να δυνατήσει όμως, υπάρχει αντίστοιχη χωρίς θερμίδες ή όχι. Δεν είναι η φιλοσοφία τέτοια πίσω από το προϊόν. Είναι για να αντικαταστήσει ολόκληρο γεύμα. Δεν είναι για να σου δώσει απλά την ευχαρίστηση του έφαγα κάτι ωραίο, ας πούμε. Αλλά για αυτό που καταλαβαίνουν είναι protein isolate, δεν είναι σόγια που βάζουν οι περισσότεροι. Θέλω να σου πω όμως, έχει κάποια στο σούπερ μάρκετ, βέβαια δεν ξέρω αν είναι το. Δεν νομίζω δεν να είναι. Είναι τέτοιο πράγμα. Υπάρχουν τύπου, ξέρω εγώ, 1,5 ευρώ. Ναι, αλλά τι είναι. Ναι. Protein σόγια. Ναι, isolate δεν είναι σίγουρα. Όχι μόνο αυτό, είναι και το, τα fillers που βάζουν μέσα, που είναι μέσα στα σκατά. Εδώ έχει φιστίκι, έχει φυστικό βούτυρο. Έχει τόσο ωραία γεύση, μαλάκα όταν πήγα στα γραφεία πρώτη φορά. Έφαγα 8 μέσα σε ένα δύο ώρα. 8. Παραδόξως δεν χαίστηκα πάνω. Δεν ξέρω πώς έγινε. Έχω πολύ γύρω στο μυαλό. Μπορώ να ξέρεις, όντως εγώ δεν θέλω να φάω άλλο τώρα. Ρε, θα σε γεμίσει, θα νιώσει χορτάτζι για ώρες. Τώρα, άμα μου δώσει άλλη, δεν μπορώ να τη φάω. Εγώ μπορώ. Οπότε στο site εσύ ουσιαστικά πουλάς τέτοια. Είναι συμπληρώματα διατροφής, εξοπλισμό αθλητικό, έχει λάστιχα. Και αυτό πόσο ήρθε η ιδέα, επειδή είσαι γυμναστριακός και λες, ας το εκμεταλλευτώ. Και ναι και όχι. Έτσι κι αλλιώς είχα τη συνεργασία μου με την Gold Touch, η οποία διήρκησε 4 χρόνια, ξέρω εγώ. Α, οπότε μόνο Gold Touch πουλάς εκεί, όχι άλλες εταιρείες. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό που μου είπαν είναι ότι. Εντάξει, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες για τη φύση της συνεργασίας. Δεν χρειάζεται, ρε μπρο, εντάξει. Μου λένε ότι θες να κάνουμε αυτό. Τα βάλα λίγο κάτω, λέω, OK, πάμε και το κάνω. Ναι. Κάπως έτσι. Και πώς πάει. Πρώτους δύο μήνες βγήκα μία ή άλλη, από εκεί και πέρα υπάρχει ανωδική πορεία, οπότε πάμε καλά. Οπότε είσαι ικανοποιημένος με αυτό το business model. Είμαστε ωραίοι. Ναι, αλλά εντάξει, εννοείται ότι πρέπει να το κάνουμε scale μέσα στα χρόνια, πάει τάπα. Ναι, ισχύει σίγουρα. Αλλά ναι, εντάξει, όταν ξεκινάς κάτι καινούριο, το να βγεις μία ή άλλη από τους πρώτους μήνες είναι καλό σημάδι. Είναι θετικό. Νομίζω είναι καλό σημάδι. Και ρε φίλε, αυτό έχει σκεφτεί ποτέ να το εξελίξει πολύ περισσότερο τύπου να ανοίξει μια δικιά σου εταιρεία πρωτεΐνης. Ή θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο ρίσκο. Να κάνω εγώ την παραγωγή του προϊόντος. Ναι, κάτι καινούριο, όχι Gold Touch, Field Touch. Δεν ξέρω αν έχει ιδιαίτερο νόημα γιατί χρησιμοποιούν και την καλύτερη πρώτη ύλη. Θα φτιάχνα στην καλύτερη των περιπτώσεων κάτι εξίσου καλό. Ναι. Καλύτερο δεν θα γινόταν. Οπότε όχι. Καλά, εντάξει, όλοι αυτοί που ξεκινάνε δικιά του εταιρεία πρωτεΐνης δεν νομίζω ότι το κάνουν για να κάνουν κάτι καλύτερα. Λίγο πολύ το κάνουν για το marketing, καταλαβαίνεις. Ναι. Τώρα δεν ξέρω κάποιο γνωστό που έχει ανοίξει, δεν μου έρχεται, αλλά έχω δει κάτι Αμερικάνους bodybuilder που έχουν ανοίξει δικιά του εταιρεία, ας πούμε. Υπάρχει ένα μότο στην Gold Touch που το είχαν βγάλει και βραχιόλοι κάποια στιγμή που έγραφε πάνω If you do it, do it right. Είναι η γενική φιλοσοφία. The πάνω. Best or nothing, έτσι μέσα σε δέντρα. Ότι άμα είναι να το κάνει κάτω σωστά, ρε φίλε. Ναι, ναι, ναι. Τώρα μισές δουλειές και δεν πιζούν. Και πέρα από το site με τα συμπληρώματα και το πορνό δεν κάνει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Όχι, εντάξει, τα κλασικά. Τα OnlyFans μου, τα Edge μου, τα αλλιώ μου. Για πε για το OnlyFans. Τι να σου πει τον. Έλα τώρα τι να μου πει τόσα. Έχεις να μου πεις. Δεν έχω να σου πει. Τι ανεβάζεις στο OnlyFans. Θες να σου δείξω. Όχι, πιστεύω δεν θες να δεις. Τύπου nudes δικές σου. Ναι, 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 ναι. Είναι ξεκάθαρα solo ουσιαστικά πορνογραφικό υλικό αυτό. Είναι. Okay. Και είσαι μόνο εσύ, όχι με κοπέλες μέσα. Δεν θέλουν να τα βλέπουν οι γκέι. Γιατί έχω κυρίως γκέι κοινό. Α, ναι. Ναι. Τι λες. Ναι, ναι, ναι. Κοπέλα έχει μπει ποτέ στο OnlyFans σου. Μπήκε μία χτες, έχουν μπει 4 εδώ και 2 χρόνια περίπου. Τι λες, ρε μπρο. Και τσατάρεις και με τις κοπέλες. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου στέλνουν μηνύματα οι γυναίκες που έχουν. Ενώ οι άντρες στέλνουν. Μαγάρι να στέλνανε μόνο μηνύματα. Στέλνει και άλλα πράγματα που δεν θέλω να πω. Χάστο. Έχει δει κανένα καλό, κανένα λεβέντικο. Όχι. Γιατί συνήθως είναι η πίσω όψη που στέλνουν. Ναι, είναι λίγο θέμα αυτό. Ωραία, μαλάκα. Ναι, ναι, ναι. Ειδικά ξέρεις όταν γίνεται και αυτή εδώ η κίνηση είναι λίγο. Ωραίο. Ναι. Άρα θεωρείς ότι ένας άντρας άμα κάνει OnlyFans δεν μπορεί να γίνει εκεί ο κοινό, αναγκαστικά γκέι θα πάνε. Έχεις αναρωτηθεί όμως ποτέ γιατί οι άντρες πληρώνουν για σεξουαλικό attention και οι γυναίκες δεν πληρώνουν? Ξεκάθαρα, supply and demand. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Καταρχάς, ποια γυναίκα ξέρεις εσύ η οποία δεν είναι τελείως χάλια εμφανισιακά, η οποία δεν μπορεί να βρει σχεδόν όποιον άντρα θέλει? Ναι, ισχύει. Η πιο μέτρια αντικειμενικά εμφανισιακά γυναίκα θα μπορέσει να ρίξει έναν άντρα ο οποίος είναι έξω από τα νερά της, σωστά? Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Δεν θα μπορεί να τον κρατήσει όμως, αυτή είναι η διαφορά. Θα είναι απλά για μια καλοπέραση. Ναι, αλλά για το sexual attention που λέγαμε. Ναι, μπορεί ισχύει. Να το έχει σίγουρα. Ναι, σωστά. Ισχύει, ισχύει. Ωραία. Άρα, αυτό τι σημαίνει? Ότι εφόσον η μέτρια γυναίκα μπορεί να ρίξει από τους top άντρες, οι μέτριοι άντρες δυσκολεύονται πολύ με τις γυναίκες. Οπότε ναι, θα πάνε προς το αγοραίο attention. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Ναι. Ακόμη αν σημαίνει OnlyFans, μπορεί να σημαίνει. Να τις κερνάς, να τις βγάζεις visitors και τα λοιπά. Ναι, ναι, όλα αυτά. Τώρα. Αλλά μια γυναίκα γιατί να πληρώσει για pixels από τη στιγμή που μπορεί να έχει σχεδόν ό,τι θέλει? Και από τα pixel free εννοείται. Καλά, ναι, αλλά δεν νομίζω ότι της νοιάζει τόσο πολύ. Ναι, ισχύει. Supply and demand αυτό. Ναι, όντως. Γενικά βγάζει καλά λεφτά το OnlyFans. Άμα είσαι γυναίκα, σίγουρα. Όχι, όχι, για σένα. Τι σημαίνει καλά, ρε φίλε. Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες, αλλά. Έλα, ρε, πρέπει να μας πεις λίγο. Όχι, όχι, όχι. Αυτά είναι. Τι που βγάζει ένα
βασικό μισθό και πάνω από το OnlyFans. Αυτό είναι εφικτό, ναι. Λες ή το πετυχαίνεις. Είναι εφικτό. Το πετυχαίνεις όμως. Εγώ σου λέω ότι είναι εφικτό. Άρα, άμα σε ρωτήσω πόσα λεφτά βγάζεις το μήνα από όλες τις δραστηριότητές σου, ποια είναι η απάντηση. Δεν υπάρχει απάντηση. Πενταψήφιος ή τετραψήφιος. Δεν υπάρχει απάντηση. Γιατί τόσο έχει μύθια. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να τα συζητάει αυτά ο κόσμος. Αλλά την άλλη, φίλε, είναι θετικό motivation για κάποιον ας πούμε, που θέλει να ασχοληθεί με κάτι παρόμοιο σε ένα, να του δίνει το κίνητρο. Για το εγώ θα δώσω κίνητρο σε άντρα να ασχολεί με αυτά τα πράγματα. Θα μπορούσε να θέλει κάποιο να κάνει τα ίδια, ρε, όπως κάποιος μπορεί να θέλει να γίνει YouTuber, άλλος μπορεί να θέλει να γίνει πορνοστάρ, ας πούμε. Γιατί να θέλει κανείς να γίνει πορνοστάρ. Εσύ γιατί ήθελες να γίνεις. Εγώ ξέρω ακριβώς γιατί ήθελα. Γιατί να θέλει κάποιος άλλος. Δεν το ζητούμε. Για τον ίδιο λόγο που μπορεί να ήθελες κι εσύ. Το μόνο που με νοιάζει είναι ότι δίνουν χι λεφτά, που σημαίνει ότι κοστολογώ την ώρα μου πολύ πιο ακριβά από ό,τι αν έκανα κάτι άλλο. Ναι. Αυτός είναι ο λόγος που εγώ κάνω αυτή τη δουλειά. Αν όμως ο άλλος απλά να τον βρέχει και να παίρνει και ένα ψηλό, δεν νομίζω ότι έχουμε τα ίδια κίνητρα. Οπότε τι motivation να δώσω. Ναι, ναι, όντως. Πόσα λεφτά έχει στη τράπεζα αυτή τη στιγμή. Ω, αυτό είναι μια πικρή ιστορία. Θες να σου δείξω. Ναι. Αυτό θα σου το δείξω, δεν έχω πρόβλημα. Δεν θα το πεις, αλλά απλά δες το. Okay, εντάξει. Τόσα πολλά. 1,5 ευρώ. Εντάξει, ρε μπρο, αντικειμενικά. Όχι, εντάξει, δεν το. Δεν είναι αυτό ο λογαριασμό. Όχι, μιλάει μαλακή. Δεν είναι, αλλά δεν ξέρω τι μπορεί να νομίζει ο κόσμο. Αλλά... Και γιατί δεν μα το λες. Θα σου το δείξω, θα σου δείξω τον κανονικό μου. Εντάξει, εγώ πιστεύω έχει παραπάνω όμω. Όχι, δεν έχω. Όχι, δεν έχω. Έχει πέσει το χρήμα. Δεν ξέρω γιατί ο κόσμο νομίζει ότι εγώ βγάζω λεφτά. Δεν ξέρω πώ προέκυψε το. Ρε μπρο, εντάξει, εσύ μα λε ότι κοστολογεί την ώρα σου πολύ πιο ακριβά. Έχω ρωτήσει λίγο και στη συνέντευξη με τον Τεό και την Κρίστη White, ξέρω πάνω κάτω τι με παίζουν. Εκτό αν είσαι πολύ σπάταλε, θεωρητικά θα μπορούσε να έχει μαζέψει κάποια λεφτά. Άμα εγώ κάνω 1-2 γυρίσματα κατά μέσο όρο το μήνα, τι λεφτά μπορεί να βγάζω. Με βάση αυτό που έχει ακούσει εσύ. Ένα βασικό. Τι θα κάνει με ένα βασικό. Ναι, εντάξει, εσύ γι' αυτό. Άρα. Ξέρει πώ έχει πάει το μοσχάρι. 15 ευρώ το κιλό. Τρώω κάθε μέρα. Αγαπημένη μάρκα αυτοκινήτων. Οποιαδήποτε την οδηγάει κάποιο άλλο. Δεν οδηγά. Όχι. Αλήθεια. Ναι, και δεν θέλω να οδηγήσω ποτέ. Γιατί ρε μπρο. Είναι πολύ ωραίο αίσθημα. Είμαι σίγουρο ότι δεν είναι. Θα είναι ωραίο αίσθημα άμα πάμε να παίξουμε κάρτα. Αν θε να πάμε να παίξουμε κάρτα μια μέρα. Ε, εντάξει, σκέψτε να πα στα μαξάκι σου χαλαρά κάμπριο, ξέρω να ανεμίζω τα μαλλιά. Ναι, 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 και να πρέπει να ασχοληθώ με τον κάθε ηλίθιο στο δρόμο. Ούτε καν ποτέ. Άμα είναι, ξέρω, ανοιχτό ο δρόμο βράδυ, χωρί κόσμο. Όχι. Περίεργο αυτό. Ούτε μηχανάκι, τίποτα δεν οδηγά. Ειδικά μηχανάκι, ούτε καν. Risk to benefit ratio, ποτέ. Εντάξει, για οτιδήποτε κάνει ζωή σου υπάρχει ρίσκο, ρε μπρο. Ναι, αλλά είναι αυξημένο. Και το όφελο είναι μικρό. Και το να κάνει σεξ είναι αυξημένο το ρίσκο, ότι μπορεί να κολλήσει κάτι, ξέρω εγώ. Γι' αυτό βάζουμε κάποτε. Εσύ δεν βάζει τι ταινίε όμω. Εκεί κάνουμε εξετάσει όμω. Οπότε δεν έχει αγαπημένη η μάρκα αυτοκινήτων. Όχι. Αλλά αν ήταν κάποια στιγμή να χρειαστεί να οδηγήσω, τώρα μου πει γιατί να χρειαστεί να οδηγήσω. Μία έντζο, ρε φίλε, δεν με χαλάει. Μόνο και μόνο λόγω του ότι είναι σαν Batmobile κόκκινο. Αν. Που πάλι δεν θα το έκανα. Αλήθεια, θα βαριόμουν πάρα πολύ. Εντάξει, αν είσαι millionaire, μπρο, και μπορούσα να αγοράσει μια Ferrari, νομίζω θα την έπαιρνε στον τύπο. Όταν γίνω millionaire, δεν θα το καταλάβει κανένα γιατί δεν θα κάνω έξοδα. Ποιο είναι ο στόχο σου financially, δηλαδή τι θε να πετύχει οικονομικά. Θε να γίνει millionaire ή. Σύνταξη σε 10 χρόνια. Okay. Και αυτό τι σημαίνει, α πούμε. Ενώ υπάρχει κάποιο χι ποσό. Θα μπορούσε θεωρητικά. Γιατί ρε φίλε, σύνταξη διαφέρει από άτομο σε άτομο. Άμα εγώ σπαταλάω πολλά λεφτά, δεν θα βγω ποτέ σύνταξη. Όχι, εγώ δεν σπαταλάω πολλά λεφτά. Εγώ κάνω πολύ οικονομική ζωή γενικά. Άρα σε τι ποσό ανά μήνα παθητικού εισοδήματο θα μπορεί να πει ότι βγαίνω σε σύνταξη. Με τα σημερινά δεδομένα, με την ίδια αγοραστική δύναμη ή με το ίδιο και πληθωρισμό σε 30 χρόνια. Τώρα. 4 και το μήνα. Εντάξει, δεν είναι και λίγα αντικειμενικά. Για τα δεδομένα τη Ελλάδα εννοώ. Όχι, αλλά αν πάρω σύνταξη, παιδιά, την Ελλάδα παίζει να μην την ξαναδώ παρά μόνο καλοκαίρι. Α, οκ. Άρα δεν θε να ζήσει εδώ πέρα. Ποια είναι η αγαπημένη σου χώρα πούμε, που θα ήθελε να πα. Τα Εμιράτα. Η Ντουμπάι, α πούμε. Κατά προτίμηση, ναι. Γιατί όμω. Γιατί πέρασα, όχι από το Ντουμπάι, αλλά πέρασα το Αμπουντάμπι φέτο. Και αυτό που λένε όλοι για το αίσθημα τη ασφάλεια, για το ότι είναι όντω πολιτισμικό μέρο. Κανένα δεν ασχολείται με κανέναν. Μπορεί να αφήσει το αμάξι σου ξεκλείδωτο. Το ένιωσα και α μην το γύρισα όλο. Δηλαδή πιστεύω ότι ακριβώς επειδή είναι αυστηρό κράτος και δεν σηκώνουν μαλακίες και τέτοια, μπορεί να είναι ιδανικό μέρος για να πάει να μην μείνει κανείς. Γιατί ρε φίλε, νιώθεις έλλειψη ασφάλεια στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Με ρωτάς αν θα άφηνα τα παντζούρια μου ανοιχτά εδώ στην Ελλάδα, ούτε καν. Ναι, εντάξει. Ούτε καν. Έχεις νιώσει ότι κινδυνεύεις αυτό εννοώ. Όχι. Γιατί αυτό, okay, θα μπορούσα να το καταλάβω κυρίως για μια κοπέλα, ας πούμε, που βράδυ μόνη δεν μπορεί να περπατήσει στην Αθήνα. Αλλά για σένα, ας πούμε, που είσαι και γεροδεμένο παιδί κτλ., δεν νομίζω ότι λίγο σου χαλάει τη ζωή. Όχι, αλλά εγώ μεγάλωσα και στην Κυψέλη, οπότε ίσως να έχω και άγνοια κινδύνου. Γιατί εγώ περπάταγα λίγο πολύ μετά ξεργείο, πατήσιαμά μου. Δεν ένιωσα ποτέ κίνδυνο. Αλλά ξέρουμε ότι συμβαίνουν πραγματάκια. Ναι, εντάξει, συμβαίνουν, okay. Συμβαίνουν από και από, εντάξει. Δεν είμαστε Σικάγο, αλλά. Και από χώρες που έχει ταξιδέψει, πού ήταν το πιο ωραίο μέρος που έχει πάει πέρα από τα Εμιράτα. Από ποια άποψη. Διακοπών, ας πούμε. Κοίτα, εμένα οι αγαπημένες μου διακοπές, άσχετα με το τι είπα πριν,
είναι εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Μύκονος, Ζάκυνθος, τα αγαπημένα μου μέρη. Ήος. Εντάξει. Θα τη βάλω λίγο πιο κάτω, αλλά ναι, ναι πάλι. Ναι, okay. Μύκονος τα λέω. Αλλά από χώρες, εξαρτάται τι πα. Και η Βαρκελόνη μ' άρεσε. Δεν έχω δει άλλα μέρη στην Ισπανία, αλλά η Βαρκελόνη μ' άρεσε. Η Ρώμη μ' άρεσε. Η Βουδαπέστη μ' άρεσε. Η Κωνσταντινούπολη μ' άρεσε. Η Ταϊλάνδη μ' άρεσε. Με τα καλά τη και τα κακά τη. Μπορώ να πω ότι για διακοπές πολλά μέρη είναι ωραία. Εντάξει, βασικά διακοπές όπου και να πα δεν μπορεί να περάσει χάλια. Πολύ δύσκολο. Ναι, όντως είναι πολύ δύσκολο. Αλλά για να μείνει, α πούμε, σε αυτά που εισπάει δεν θα έμενε κάπου. Στη Βαρκελόνη θα έμενα. Ναι. Παραλία μέρο. Θυμίζει πολύ Ελλάδα, λένε. Ναι. Και η νοοτροπία του κόσμου. Ναι, όχι, είναι καλύτερο από την Ελλάδα. Νομίζω είναι το ίδιο διαφθορά στου δρόμου που να σε κλέψουν πάνω κάτω το ίδιο είναι ή όχι. Παίζουν τέτοια. Εσέρα, έτσι έχω ακούσει. Δεν ξέρω. Δεν το βίωσα, δεν το ένιωσα κάπου. Εντάξει, βέβαια υπήρχε ένα δρόμο που όντω κάθε 10 μέτρα μαριγουάνα, κοκαίνα, μα μου τέτοιο. Και με συμφάσει ρε μα φύγει από εδώ. Αλλά είναι πολύ πιο οργανωμένη πόλη από την Αθήνα για παράδειγμα. Άμα δει αεροφωτογραφίε είναι όλα δομημένα τετραγωνάκια. Τέλεια. Ναι, καλύτερα ναι, ναι. Δεν γίνεται. Πράγμα που δεν ισχύει εδώ πέρα. Οι δρόμοι είναι τεράστιοι, τα μέρη είναι πολύ πιο όμορφα, η παραλία του είναι φοβερή, τα κτίρια του είναι πολύ πιο αισθητικά ωραία από την εδώ στην Αθήνα. Οπότε αν έπρεπε να διαλέξω ένα μέρο θα ήταν η Βαρκελόνη. Okay. Στο ερωτικό κομμάτι θα ήθελες να μπει σε κάποια σχέση αυτή την περίοδο. Ήθελες να απολαύσεις την ελευθερία σου. Τώρα βγήκα. Ναι, οπότε δεν είσαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Δεν είναι ο εγκέφαλός μου available για κάτι τέτοιο. Αλλά γενικά ως άτομο είσαι τη σχέση πιο πολύ ή τη καλοπέραση. Το ένα αναιρεί το άλλο. Η σχέση σημαίνει δεν καλοπερνάω. Καλοπέραση εννοώντας player, τύπου ξέρω να πας με πολλές. Δεν με νοιάζει να πάμε πολλές. Είμαι έτσι άποψης quality over quantity. Ναι, εντάξει, okay. Ναι, okay. Αλλά σε γενικές γραμμές τι θα θεωρούσε τον εαυτό σου, σχεσάκια ή. Την ενεργή σεξουαλική μου ζωή την έχω περάσει 50-50. Ναι. Πάνω κάτω είναι 50-50. Τι body count έχεις. Συν πλην 5, θα σου πω γύρω στα 40. Okay. Περίμενα περισσότερο η αλήθεια είναι. Αυτά είναι μαζί με τις ταινίες μέσα. Χωρίς ταινίες. Δεν το μετράνε. Ταινίες δεν μετράνε, παιδιά. Και είσαι 29 χρόνων, 28. 30. Είσαι πατή στα 30. Εγώ πατή στα 30. Ελά, ρε θύριο. Δεν σου φαίνεται καθόλου το μεταξύ. Είναι που κοιμάμαι βράδυ. Είναι τα καλά γονίδια, νομίζω. Όχι, είναι που κοιμάμαι βράδυ, γιατί παλιά ήμουν. Εντάξει, ρε παιδί, πόσο να επηρεάζει οι ώρες ύπνου. Άμα κοιμάσαι 8 ώρες ή τη μέρα ή το βράδυ. Έχω το σκληρό μαζί. Θες να δεις πώς ήταν τα μάτια μου πριν 5 χρόνια. Εντάξει, άμα ήταν μετά από ξενύχτη, ρε μπρο, λογικό. Όχι, όλη μου η ζωή ήταν ξενύχτη. Εντάξει, ξέρεις, το δέρμα σου είναι πολύ smooth, ρε φίλε, λες και φοράς make-up. Ναι, γιατί τώρα κοιμάμαι. Γύρω μία στο πλάι. Μπρενόντας λες και φοράει make-up. Δεν φοράω. Παλιά όμως φόραγα γιατί είχε φτάσει ο μαύρος κύκλος. Αλήθεια φόραγες. Φοράω κονσίλερ, όχι make-up. Ναι, ρε, γιατί έσκαγα, okay. Έσκαγα στη δουλειά και μου λέγανε σα μούμια, βάλε κάτι. Και όντως πήγα σε ένα μαγαζί, θα πω την επωνυμία εκεί κοντά. Πήρα κονσίλερ και άρχισα να βάφω τα μάτια μου για να είμαι στη δουλειά, ξέρεις, να μην είμαι σαν νεκρός. Οκ. Okay. Ναι, γιατί δεν κοιμόμουν όταν ήμουν μικρός. Ναι, ναι, ναι. Πω πω φίλε, ακραίο αυτό. Ναι, όχι και τόσο. Έχω κάνει χειρότερα. Πες μου λίγο τι κοιτάς σε μια γυναίκα. Με αυτή τη σειρά κόλλο. Overall παρουσία και σχήμα, που σημαίνει ότι η μέση πρέπει να είναι πιο λεπτή τον κόλλο. Ναι, ναι, ναι. Μετά πρόσωπο, χρώμα μαλλιού και μετά. Το χρώμα μαλλιού, ποιο είναι το αγαπημένο σου. Ξανθώ. Δεν θεωρείς τι είναι το τι ταιριάζει στην κάθε γυναίκα. Ναι, αλλά με ρώτησες τι μου αρέσει εμένα. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Και από άποψη χαρακτήρα και συμπεριφοράς κτλ. Γιατί μιλάμε. Για σχέση. Για σχέση. Για γάμο. Κοίτα, όσο περνάνε τα χρόνια γίνομαι και πιο απαιτητικός, mm-hmm. Γιατί γίνεται και η ζωή πιο απαιτητική. Οπότε πρέπει, πέρα από το κομμάτι το εμφανισιακό που πλέον για να πω ότι κάποια είναι δικιά μου, πρέπει να είναι top tier από πολλές απόψεις, όχι μόνο πρόσωπο, όχι μόνο τέτοιο, όχι μόνο. Δεν ξέρω γιατί μπορούμε να πούμε. Πώς. Κολάρα. Από άποψη χαρακτήρα. Σίγουρα πρέπει να μην έχει κολλήματα με δυσιδαιμονίες, δηλαδή θρησκείες, ζώδια, okay. Πνεύματα, ανάδρομο ερμή, φεγγάρια και τέτοια. Αυτό είναι τίποτα, είναι χι κατευθείαν. Νούμερο ένα red flag. Από εκεί και πέρα, να έχει σε ένα καλό βαθμό κριτική σκέψη, να μπορεί να ζυγίζει καταστάσεις, να είναι καλή στο risk management. Θες να είναι πιο έξυπνη από σένα ή πιο χαζούλα. Κατά προτίμηση πιο έξυπνη. Yeah. Πιο έξυπνη, πιο όμορφη. Γιατί να μην το θες αυτό. Το θέμα είναι πόσο ρεαλιστικό μπορεί να είναι αυτό. Δεν ξέρω. Και άμα ήταν πιο έξυπνη από μένα, εμένα θα κοίταγε. Αυτό δεν ζητούμε. Έχουμε και αυτά. Και απ' την άλλη, να είναι ανεξάρτητη σε βαθμό που αν ήταν ποτέ να κάνει παιδιά δικά μου, και εγώ δεν ξέρω, με πάτε για τα λίγα ή πάθαινα καρκίνο και πέθαινα, να ξέρω ότι τα παιδιά είναι σε καλά χέρια. Δηλαδή θα έπρεπε να είναι και ο άντρας. Μπορεί να έχει καλά σκύλη στο να βρίσκει καλό πατέρα. Οπότε και να πεθάνει να βρει τον επόμενο χορηγό. Χορηγό. Όχι. Και να μεγαλώσουν τα παιδιά σου με ασφάλεια. Δεν θα ήταν επόμενο χορηγό γιατί δεν θα ήμουν χορηγό. Εντάξει, παιδί μου, κατάλαβε. Δεν είναι τόσο θέμα χορηγού. Είναι θέμα role model. Πρέπει να είναι γυναίκα άντρας, πώς το λένε. Πω πω φίλα, ακριβώς τα αντίθετα θέλουμε. Με πυγμή, να είναι ισχυρή προσωπικότητα. Οκ. Okay. Δεν θες δηλαδή μια πιο θηλυπηρεπή γυναίκα, ξέρω εγώ. Το ένα δεν είναι το άλλο. Εντάξει, φίλα, άμα η άλλη είναι λίγο boss bitch, καριερίστα, δυναμική, βγάζω λεφτά ανεξάρτητα κτλ. Το να υποτάσσετε σε εισαγωγικά μια γυναίκα δεν σημαίνει ότι φέρει μωρή το φαγητό. Νος. Σημαίνει ότι αν κάνουμε μια πολιτισμένη συζήτηση και για κάποιο λόγο έχω εγώ δίκιο, ναι, θα πρέπει και εσύ να πεις ότι θα κάνουμε αυτό που λες εσύ. Αυτό δεν είναι υποταγή με την αυτό δεν είναι υποταγή, ρε, μπρο, γιατί έχεις δίκιο. Αν έχεις δύο εγωιστές, όλοι δίκιο έχουν. Ναι, εντάξει, ισχύει. Αλλά αν έχω εγώ δίκιο, πρέπει οι άλλοι να
υποταχθεί στο ότι. Ξέρεις, αυτός τα λέει καλά τώρα. Ναι. Απ' την άλλη, όμως, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνεται ανάποδο. Αν εγώ έχω άδικο και ρίξω τον εγωισμό μου και παραδεχτώ ότι αυτή έχει δίκιο, με κάνει υποτακτικό ή απλά συνεννοούμαστε για να πορευθούμε ανάλογα. Γιατί στην τελική ομάδα είμαστε, δεν είμαστε αντίπαλοι ο ένας με τον άλλο. Καλά, σίγουρα, ναι. Άρα δεν νομίζω ότι είναι θέμα υποταγής. Υποταγή θα ήταν άμα τη έλεγε σήκω, κάτσε και. Μαγείρεψε. Έχω, δεν έχω δίκιο, εσύ θα κάνει ό,τι σου λέω εγώ. Αυτό ναι, είναι μια μορφή υποταγία. Τώρα εσύ, ρε φίλε, δεδομένου ότι είσαι και 30 χρονών, κοιτάζει να βρει κάτι σοβαρά. Για να παντρευτείς και τα λοιπά ή όχι. Έχω 1,5 μήνα που. Ρε, ναι, δεν σου λέω σήμερα, αύριο, ενώ σε αυτή την περίοδο της ζωής σου. Ενώ. Δεν μπορώ να πω ότι είναι το οτιδήποτε στα πλάνα μου. Δηλαδή το κομμάτι το ερωτικό το βάζω στην άκρη εντελώς από κάθε άποψη για να εστιάσω λίγο πολύ σε αυτά που έχω να κάνω. Okay. Αλλά γενικά θες να κάνεις οικογένεια. Δεν καίγομαι, να σου πω την αλήθεια. Α, okay. Παλιότερα το είχα σκεφτεί, τώρα δεν μπορώ να πω ότι καίγομαι. Με νοιάζει περισσότερο το να πάρω σύνταξη. Και να ράξει μόνο σου, ξέρω εγώ, τι διακοπάρε σου. Μόνο μου, με φίλου μου, με εγκόμενα, με εγκόμενε, δεν με νοιάζει. Okay, δεκτό. Κάτι άλλο θέλω να σου ρωτήσω πάνω στο γυναικείο. Θέλω να μου πει 3 red flags σε μια γυναίκα. Ναι, αυτό που είπαμε. Δυσιδαιμονίες, ζώδια, θρησκείες, μάνα μου. Τι πρώην είχε. Δηλαδή, για κάποιον άλλον θα μπορούσε να είναι το body count, σου λέω τώρα. Ναι. Για μένα δεν είναι τόσο πολύ ο αριθμός, όσο το ποιοι ήταν αυτοί. Φίλε, αυτό είναι όντως πολύ σημαντικό. Άμα δίνεις το μουνί σου στον οποιοδήποτε χασομέρι, τεμπέλι, μπαφιάρι, τεμπελχανά. Φίλε, ισχύει πάρα πολύ αυτό και δεν το λέει κανείς. Εκεί θα αρχίσω να αμφισβητώ την προσωπικότητά σου. Ναι. Αν μου πεις ότι έχω πάει με 30 και ήταν όλοι top of the top σε όλους τους τομείς, τώρα να μου πεις ποιες είναι οι πιθανότητες να γίνει αυτό. Πολύ μικρές. Αλλά ρε φίλε, άμα μου έχεις 30 πρώην, εκ των οποίων όλοι είναι κομμάτια, γυμνασμένοι, επιτυχημένοι, ξέρω εγώ τι, θα πω ότι, okay, για να είχε 30 τέτοιο, πάμε ότι κάτι έκανε καλά. Οπότε δεν με νοιάζει το νούμερο. Αλλά ρε φίλε, αυτό δεν έχει το άλλο αρνητικό. Ότι άμα είναι όλοι τόσο καλοί και οι 30 λέμε ότι είναι τόπο, πώς θα μπορέσει εσύ να του ανταγωνιστεί και να είσαι καλύτερο από το παρελθόν τη. Κοίτα, έχει μια ένδειξη ότι είσαι κι εσύ ένα από αυτού. Ναι, αλλά θα είσαι καλύτερο από αυτού. Έχει τόση σημασία. Εγώ θα προτιμούσα να είμαι ο ένα από αυτού που είναι καλοί, από το να είμαι ο καλύτερο μέσα στο τίποτα. Ναι, ρε μπρο, αλλά μέσα ο καλύτερο στο τίποτα θα είναι για πάντα μαζί σου. Ενώ αλλιώ μπορεί να σκέφτεται ότι ο πρώην ήταν καλύτερο, κατάλαβε. Μπορεί να είναι έτσι κι αλλιώ για πάντα μαζί σου. Τώρα μιλάμε για ένα σενάριο το οποίο είναι μη ρεαλιστικό. Ποια είναι αυτή η γυναίκα που είχε 30 top of the top άντρες. Και δεν μιλάμε για βίζες. Εντάξει, είναι λίγο πιο σπάνιο. Αλλά όντως είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες με την ποιότητα. Δηλαδή και εμένα με ξενερώνει. Δηλαδή όταν μου δείχνει άλλη τους πρώην της και είναι όντως χάλια, ρε φίλε, όχι μόνο εμφανισιακά και από lifestyle και από όλα. Είμαι σε φάση νιώθω ότι και αυτή η κοπέλα είναι πιο low value στα μάτια μου μετά, κατάλαβες. Ακριβώς. Και το ίδιο πιστεύω ότι ισχύει και για τους άντρες. Ναι, δηλαδή, σίγουρα. Είναι πιο συχνό φαινόμενο σίγουρα. Άμα δεις έναν άντρα ο οποίος έχει πετύχει σε 4 από τους 5 σημαντικούς τομείς της ζωής, μας νοιάζει εμάς τουλάχιστον που και βλέπεις ότι αφιερώνει χρόνο και resources σε γυναίκες οι οποίες είναι δεν. Εκεί δεν αρχίζει να αμφισβητείς και αυτόν. Δηλαδή λες, γιατί το κάνει αυτός αυτό. Ναι, ισχύει. Γιατί απλά και μόνο για να αυξήσει τον body count του, δηλαδή, what's the point. Μπορεί και αυτό. Ναι, αλλά έχει τόση ουσία, όντως. Εσύ ίσως δείχνει ανασφάλεια ότι θες να την παλώσει λίγο. Ναι, αλλά άμα έχεις πετύχει σε τόσο τομείς, γιατί να σε νοιάζει τόσο πολύ κάτι. Μπορεί να σε αρέσει, ρε φίλε. Μπορεί να σε αρέσουν οι γυναίκες γενικά και να θες συνέχεια να δοκιμάζεις καινούριες. Ναι, αλλά άμα έχεις φτάσει σε ένα high caliber, δεν θα μπορούσες απλά να απευθύνεσαι σε καλύτερες και πιο. Ναι, ισχύει. Άρα... αυτό είναι λίγο ρε φίλε γούστα. Δηλαδή, μπορεί θέλουν να τα δοκιμάσουν όλα. Να πάνε ξέρω, και με την ψηλή και με την κοντή και με την πλούσια και με την φτωχή, όλα. Ναι, να περάσουν δηλαδή από τα χέρια του τα πάντα. Δηλαδή, να μπορούν μετά να διαλέξουν. Ναι, αλλά το κοντή, ψηλή, πλούσια, φτωχή δεν είναι αναιρεί το γεγονός ότι όλες μπορεί να είναι πολύ ωραίες. Ναι, εντάξει, ισχύει. Άρα... άσχημη ή όμορφη τότε, όπως θες, πες το, κατάλαβε. Με το χέρι στην καρδιά, ποιος το κάνει αυτό. Ποιος το κάνει κατ' επιλογή, μάλλον. Ναι, ισχύει γι' αυτό. Είναι λίγο θέμα. Άλλο συμβιβασμός, άλλο το μέχρι εκεί με παίρνει και άλλο το επιλέγω να το κάνω παρόλο που έχω και πολύ καλύτερες επιλογές. Αυτό δεν το κάνει κανένας. Ναι, δεν νομίζω ότι το κάνει κανένας. Και το τρίτο red flag ποιο είναι? Το να μην είναι ανεξάρτητη. Αυτό νομίζω ότι είναι από τα πιο σημαντικά για μένα. Ναι, μεν, okay, είμαστε στην Ελλάδα, η κουλτούρα είναι τέτοια. Άμα δεν παντρευτείς, δεν φεύγεις από το σπίτι, ας πούμε, και όλα αυτά τα ωραία. Αλλά ακόμα και για γυναίκες που δεν έχουν όλοι τις ίδιες απαιτήσεις, εγώ την έχω. Δηλαδή πρέπει να μπορείς να στηριχτείς στα πόδια σου. Okay, θες να έχει καριέρα, ξέρω εγώ, να είναι τύπου δικηγόρος, γιατρός και τέτοια, όχι, ή δεν σε πειράζει? Όχι. Απλά να είναι ανεξάρτητη και να έχει ενδιαφέροντα. Okay. Αυτό εντάξει, το ένα δεν έχει τόσο πολύ σχέση. Αλλά μπορεί να έχει ενδιαφέροντα και να μην είναι οικονομικά ανεξάρτητη απαραίτητα. Άρα έχει λάθος προτεραιότητες στη ζωή της. Δηλαδή, άμα δεν φροντίσει τον εαυτό της πρώτα για τις υποχρεώσεις της, δεν με νοιάζει να έχεις 100 χόμπι. Άμα είσαι μια σπάταλη η οποία δεν προσφέρει τίποτα, εγώ να σε κάνω τι. Και δεν εννοώ από την άποψη ότι πρέπει να φέρνεις περισσότερα λεφτά από μένα στο σπίτι, ούτε καν. Αλλά πρέπει να κάνεις κάτι. Παρουσία σου και μόνο, εμένα δεν μου φτάνει. Ναι. Δηλαδή, δεν μου φτάνει το να είσαι απλά πανέμορφη, ας πούμε, ή να κάνεις καλό σεξ. Πρέπει να συμβάλλεις, πώς το λένε. Όσο για τις δυσιδαιμονίες και το Θεό και αυτά, εσύ δεν πιστεύεις στο Θεό? Δεν έχω λόγο να πιστέψω. Γιατί? Γιατί
μου φαίνεται πιο πιθανό το σενάριο να είναι μια φοβερά καλωστημένη πλάνη. Εκτός αυτού, δεν έχουμε καμία όντως απόδειξη που θα μας έκανε να πούμε ότι ναι, έχουμε αδειάσει τα στοιχεία, έτσι είναι τα πράγματα. Δεν έχουμε όμως και την αντίθετη απόδειξη, ότι δεν υπάρχει ο Θεός. Ναι, αλλά το βάρος της απόδειξης πέφτει σε αυτόν που κάνει τον ισχυρισμό, όχι σε αυτόν που δεν το δέχεται. Αν εγώ αρχίζω να σου λέω εσένα ότι ξέρεις τι, Φρέντι, εγώ είμαι ακρίδα και εσύ δεν το πιστεύεις. Εγώ μπορεί εσύ, ρε φίλε, να identify ως ακρίδα. Ναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είμαι παράφρον. Οπότε το βάρος της απόδειξης πέφτει σε μένα, όχι σε σένα. Μπορείς εσύ να μου αποδείξεις ότι δεν είμαι ακρίδα. Μπορώ. Αυτή τη στιγμή, πώς. Ρε φίλε, είσαι άνθρωπος. Ναι, αλλά εγώ έτσι DNA. Νιώθω. Εγώ έτσι νιώθω. Okay. Τώρα μεγάλη εβδομάδα κάνει σεξ. Δεν κάνω τον τελευταίο 1,5 μήνα, οπότε δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι με τη μεγάλη εβδομάδα. Νηστεύεις όμως. Κατ' επιλογή. Ναι. Βασικά το σεξ είναι κατ' επιλογή, νηστεύω. Ναι. Όχι, για το φαγητό εννοώ. Α, όχι, το κάνω. Άρα δεν θα σου βλύσει φέτος αρνή. Εγώ δεν θα σου βλύσω. Αν το κάνουν άλλοι και παρευρεθώ σε τέτοιο χώρο, θα φάω. Αν αυτό με ρωτήσει. Okay. Για το προηγούμενο με την ακρίδα λίγο. Ποια είναι η γνώμη σου τώρα για αυτά που βγαίνουν προς τα έξω, κυρίως στο TikTok και στα social media, για το πώς αναγνωρίζει τον εαυτό σου ως γυναίκα, άντρας κτλ. Εδώ φάγαμε το cancel. Εσύ δηλαδή, εμένα δεν είναι. Μπρο, δεν είναι cancel, είναι η άποψή σου. Μπορεί να διαφωνούν, okay, είναι δεκτή. Δεν χρειάζεται να πιστεύουμε όλοι τα ίδια πράγματα, έτσι. Εγώ μπορεί να νιώθω ότι είμαι άντρας, ο άλλος μπορεί να πει ότι είναι γυναίκα, κομπλέ. Εντάξει, δεν σημαίνει ότι ισχύει. Αλλά ναι, το κάνεις αυτό το φάσεις. Εμένα δεν μπορείς να με κάνεις cancel. Εγώ είμαι ήδη ό,τι μπορεί να φανταστεί. Για πες. Το ερώτημα ποιο ήταν. Ποια είναι η άποψή σου πάνω στο ότι ο καθένας μπορεί να δηλώνει ό,τι νιώθει ότι είναι. Ο από καθένα... άποψη φίλου. Ο καθένας μπορεί να το λέει, δεν σημαίνει ότι ισχύει. Δηλαδή, εγώ και σου πω ότι είμαι γυναίκα, τι θα πιστέψεις. Δεν θα πιστέψω αυτό που μου λες. Θεωρείς όμως ότι αυτό έχει αρνητικές επιπτώσεις στην κοινωνία. Στους ανθρώπους που δεν ασχολούνται δεν έχει αρνητικές επιπτώσεις. Μπορεί όμως να έχει στα παιδιά τους. Δηλαδή, αν εγώ και εσύ και ο Λευτεράκης κάνουμε παιδιά και κάποια στιγμή πάνε σχολείο και ο καθηγητής απλά τους πιέζει μια συγκεκριμένη ατζέντα και τους λέει ότι παιδιά έτσι είναι τα πράγματα. Ακριβώς επειδή είναι σε μια εύπλαστη ηλικία και ό,τι και να τους πεις θα το ρουφήξουν σαν σφουγγάρι, ναι, μπορεί στις επόμενες γενιές να έχει αρνητικό αντίκτυπο. Αλλά με ρωτάς αν θα επηρεάσει τη δική μου ζωή ή τη δική σου που είμαστε fully grown. Εντάξει, γενικά τη κοινωνία, ρε μπρο. Δεν είναι μόνο η δική μου ζωή, δεν περιστρέφονται όλα σε εμάς. Σίγουρα το κοινωνικό αντίκτυπο είναι σημαντικό. Γιατί εσύ είσαι μέρος αυτής της κοινωνίας. Άμα η κοινωνία καταρρεύσει, θα επηρεάσει και σένα αναγκαστικά. Δεν θα καταρρεύσει όμως από αυτούς. Γενικά όσοι πουσάρουν αυτή την ατζέντα είναι ανίσχυροι άνθρωποι. Μην το λες, φίλε, γιατί τώρα πλέον σου δίνει στα social media επιλογή να διαλέξει, ξέρω εγώ, non-binary φίλο και τέτοια. Αυτό είναι απλά το marketing που κάνουν μεγάλες εταιρείες. Δεν σημαίνει ότι έχει όντως αντίκτυπο. Ο άλλος μπορεί να βάλει, εγώ είμαι, δεν ξέρω, τυρανόσαυρος. Εντάξει, οκ. Okay. Άλλαξε δική μου ζωή. Εσύ σου ό,τι θες, βάλε ό,τι θες, δεν με απασχολεί καθόλου. Απλά μην το πουσάρει στα παιδιά μου, ξέρω εγώ. Εκεί θα είναι λίγο θέμα. Άρα, αν πήγαινε στα παιδιά στο σχολείο και ξέρω εγώ, καθηγητής ήταν τρανς γυναίκα, θα ήσουν οκ okay με αυτό ή όχι. Τρανς γυναίκα ποιο είναι. Να είσαι άντρας και να σκάς με τα κούνι, μαλλιά, βυζιά και τέτοια. Ταϊλάνδη. Ταϊλάνδη, ah, Ladyboy. Okay. Οι καθηγήτριες οι γυναίκες σκάνε έτσι ντυμένες με τα κούνια και φορέματα, όχι. Σκάνε, ναι. Δεν νομίζω. Όχι φόρεμα τώρα λες και πάνε ρε εσύ από το. Ρε μπρο, άντρας να σκάει γυναίκα όσο να είναι, δεν έχει σημασία αν θα είναι φόρεμα, αν θα είναι σορτσάκι. Κατάλαβες. Κοίτα, άμα μου σκάσει με τη ζαρτιέρα σε σχέση με το αν μου σκάσει με ένα τζιν, ας πούμε, έχει μια διαφορά στο μάτι του παιδιού. Γιατί άμα σκάσει με το τζιν βαμμένο με κραγιόν στο μάτι, δεν θα καταλάβει το παιδί ότι κάτι πάει λάθος. Φαντάσου να μπορεί να το καταλάβει το παιδί. Αν μπορεί το παιδί να το καταλάβει, μάλλον κάτι κάνουμε πάρα πολύ λάθος. Μα δεν το κρίνω. Στην Αμερική νομίζω έχει τρανς καθηγητές. Δεν κρύβεται. Okay, τότε μάλλον τα παιδιά μου δεν θα πάνε σχολείο. Τι να σου πω. Θα είναι homeschooled ή θα αναλάβω εγώ την εκπαίδευσή τους. Κάτι τέτοιο θα γίνει. Phil Stripe, καθηγητής. Νομίζω ότι έχω περισσότερα insights για τον πραγματικό κόσμο από ότι έχει ο μέσος δάσκαλος εκεί έξω. Θεωρείς ότι δεν κάνουν καλή δουλειά, δηλαδή οι δάσκαλοι και οι καθηγητές στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, όχι, κάνουν απέσια δουλειά. Κάνουν απέσια δουλειά. Από ποια άποψη το λες αυτό. Από την άποψη ότι πρώτον το κράτος δεν νομίζω ότι τους δίνει κίνητρο να δουλέψουν και να ασχοληθούν όντως. Στις περιοχές τουλάχιστον μεγάλωσα εγώ. Ο άλλος απλά έρχεται να πάρει το μισθό του, βαριέται να κάνει τη δουλειά του έτσι κι αλλιώς. Απ' την άλλη όμως, εγώ μεγάλωσα και σε περιοχή στην οποία οι κουλτούρες των ανθρώπων που ζουν εκεί είναι, ας πούμε, όχι ακαδημαϊκού επίπεδου. Δηλαδή, όταν έχεις οικογένειες μεταναστών και όλα τα γύρω-γύρω, είναι αναμενόμενο τα παιδιά να ασχολούνται περισσότερο με βάση αυτά που βλέπουν και στο σπίτι. Οπότε δεν ενδιαφέρονται και τόσο πολύ για το σχολείο. Είναι αυτό, το να τελειώσω το σχολείο, να πάω να κάνω οικοδομή, να πάω να κάνω το ένα, να πάω να κάνω το άλλο. Οπότε και από τη μεριά του καθηγητή και από τη μεριά του μαθητή δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Οπότε το αποτέλεσμα είναι αυτό που είναι. Εσύ πήγαινε σε δημόσιο σχολείο. Ναι. Πάλι κανονικό. Όχι, λύκειο γενικό τελείως. Δημοτικό και σχολείο, σαν γυμνάσιο λύκειο δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Ναι. Αλλά δεν τους αδικό κιόλας, γιατί όταν δεν υπάρχει ενδιαφέρον ούτε από τους μαθητές, πόσο να τους δώσεις κίνητρο, ας πούμε, να ασχοληθούν. Είναι λίγο δύσκολο. Ναι, οκ. Okay. Αγαπημένο φαγητό ποιο είναι. Μοσχάρι σε μπριζόλα. Με χοντρό αλάτι έτσι εδώ. Νοζρέτ. Ποια είναι η αγαπημένη σου στάση στο σεξ. Ισβάστηκα. Ποια? Ισβάστηκα. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρεις την Ισβάστηκα. Όχι, δείξτε μας. Έλα ρε, είναι όταν η γκόμενα κάθεται στο πλάι. Το κουταλάκι.
Όχι, δεν είναι κουταλάκι. Κάθεται έτσι. Είναι το ένα πόδι έτσι. Το ένα πόδι εδώ. Ναι. Μετά το άλλο χέρι είναι έτσι και το άλλο είναι έξι κάπου. Και μοιάζει σαν αγγυλωτό σταυρό, γι' αυτό το λέω σπαστικά. Άρα τύπου σαν το συζυγικό, αλλά λίγο παραλλαγμένο, ξέρω εγώ. Ποιο είναι το συζυγικό? Το κουταλάκι που λέμε. Το σπούνι. Το σπούνι, ναι. Όχι, ρε. Εσύ πώς θα είσαι όρθιος? Τα βλέπεις, όχι, εσύ είσαι στα γόνατα. Α, οκ, okay. Δεν είσαι και εσύ ξαπλωμένος. Όχι. Α, οκ. Okay. Απλά έχει πιέσει το κεφάλι κάτω και είναι τα χέρια έτσι περίεργα και είναι και τα πόδια λυγισμένα. Οπότε είναι σαν το σήμα της κακής Γερμανίας, ας πούμε. Τα βλέπεις όλα όμως. Βλέπεις εδώ, βλέπεις εδώ, βλέπεις πίσω. Είναι ωραίο. Οκ. Okay. Πλησιάζουν εκλογές. Θα ψηφίσεις? Α, βασικά τι λέω, δεν ψηφίζω. Εγώ μάλλον θα πω, δεν ψηφίζω. Όντως. Αν ήσουν Έλληνας, τι θα ψήφιζες? Δεν θα έμπαινα στη διαδικασία, να σου πω την αλήθεια. Ρε φίλε, είναι κακό να κάνεις αποχή από τις εκλογές. Δεν νομίζω ότι έχει καθόλου αντίκτυπο στο τι θα συμβεί. Δηλαδή, είμαι της άποψης ότι αντί να ασχολείσαι με πράγματα στα οποία δεν έχεις τον παραμικρό έλεγχο, γιατί αντικειμενικά δεν τον έχεις, άσχετο με το αν τάσσεσαι υπέρ της τάδε ιδεολογίας, είτε κοινωνικά είτε οικονομικά, μπλα μπλα μπλα. Δεν νομίζω ότι η ψήφο σου έχει όντως αντίκτυπο. Εντάξει, δεν έχει ανάλογα με το πολίτευμα που θα βγει. Έχει, όντως. Όχι στο 100%, αλλά σε κάποια πράγματα που θα αλλάξουν, ας πούμε, για μια τετραετία έχει, ναι. Με ρωτάς αν όπως θα προτιμούσα να βγει η Χρυσή Αυγή το κουκουέ, όχι. Ναι, οκ. Okay. Άρα θες να είσαι κάποιο κεντρικά, ξέρω. Αλλά από τις άλλες επιλογές δεν νομίζω ότι αλλάζει και κάτι, όποιος είναι. Γενικά τα άκρα είναι χ. Από μένα είναι χ. Ναι, μέτρον άριστον που λένε. Δεν έχουμε μέτρον άριστον εδώ πέρα. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Δεν έχουμε ενάρετους ηγέτες, αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, ναι. Στο πολιτικό τόξο, πού κατατάσσεσαι? Πουθενά, δεν ταυτίζομαι ούτε στο ίμιση με κανέναν. Όχι, ενώ σοσιαλισμό. Ναι, ναι, αυτό σου λέω, ότι δεν μπορώ να ταυτιστώ με κανέναν. Ρε φίλε, πες ότι δεν υπήρχε διαφθορά στην Ελλάδα. Μην το βλέπεις ελληνικά κόμματα, δες το γενικά παγκόσμια. Ως ιδεολογία. Ναι, πάλι σου λέω, και σαν ιδεολογία δεν μπορώ να πάρω το μέρος κάποιου. Γιατί είναι αυτό που λέω. Όλοι θα έχουν από ελάχιστο δίκιο, αλλά όλοι θα έχουν και πάρα πολύ άδικο σε όλα τα υπόλοιπα που λένε. Δεν μπορώ να ταυτιστώ με κανέναν. Okay. Με κανέναν. Θα ήθελες να ασχοληθείς με πολιτική? Όχι καθόλου. Άρα είσαι τελείως εκτός. Δεν σε νοιάζουν γενικά πολύ. Θα ήμουν από τους ενάρετους, αλλά πιστεύω ότι θα έκανα μια τρύπα στο νερό. Πιστεύω ότι υπάρχει τέτοια διαφθορά σε όλους τους τομείς που και καλή πρόθεση να έχει κάποιος δεν έχει κανένα νόημα να ασχοληθεί γιατί θα είναι μόνος του. Okay. Οπότε το θεωρώ τελείως άχρηστο. Πώς βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια, Φίλιππε? Κατά προτίμηση υγιή, νούμερο 1. Από εκεί και πέρα, σίγουρα σε καλύτερη οικονομική κατάσταση από ό,τι είμαι τώρα. Εμφανισιακά θα ήθελα να είμαι ακριβώς το ίδιο. Αλλά τώρα, αν με ρωτάς τι επάγγελμα θα κάνω, τι θα ασκώ περισσότερο σε σχέση με τα υπόλοιπα που κάνω, δεν έχω ιδέα. Άρα δεν έχεις κάποιο πλάνο για τα επόμενα χρόνια? Έχω πλάνο. Απλά νομίζω ότι έχεις στόχους, όχι πλάνο. Το ότι θες να βγεις σε σύνταξη είναι ένας στόχος. Δεν νομίζω ότι είναι το πλάνο. Ισχύει, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχω και τα πλάνα μου, τουλάχιστον για το άμεσο μέλλον. Αλλά 5 χρόνια down the road. Δεν ξέρω, αν με ρώτησες πριν 5 χρόνια τι θα κάνεις σε 5 χρόνια, έπεσα πάρα πολύ έξω. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι και να σου πω θα είναι λάθος. Improvise, adapt, overcome. Ποιος είναι ο αγαπημένος YouTuber? Έλληνας. The Skeptic Theory. Δεν το ξέρω. Τι βίντεο ανεβάζουν αυτοί? Ένας είναι. Απευθύνεται κυρίως σε άτομα τα οποία θέλουν να εντάξουν την ορθολογική σκέψη στη ζωή τους. Okay, και είναι σαν κοινωνικά θέματα και τέτοια. Όχι μόνο, όχι μόνο. Okay. Αλλά σου εξηγεί, ξέρω εγώ, tricks που σου κάνει ο εγκέφαλός σου και σε κάνει να πιστεύεις κάτι το οποίο μπορεί να μην είναι εκεί. Αυτό είναι λίγο σαν self-improvement ή όχι? Ψυχολογική εκπομπή είναι. Όχι, έχει και επιστημονικό χαρακτήρα. Οπότε προμοτάρει ένα σωστό τρόπο σκέψης. Okay. Και από εξωτερικό βλέπεις κάτι? Η αλήθεια είναι ότι δεν βλέπω τον τελευταίο καιρό. Βλέπω κυρίως επιστημονικά βίντεο που έχουν να κάνουν με φυσιολογία, ανατομία, λειτουργίες του σώματος. Μ' αρέσουν αυτό. Institute of Human Anatomy. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου τράπερ? Χι σε όλα, παιδιά. Δεν ακούγεται στη μουσική. Όντως. Δεν ακούγεται στη μουσική. Τι μουσική ακούς, ρε φίλε? Κυρίως ηλεκτρονική. Άρα έχεις κάποιον αγαπημένο παραγωγό, ας πούμε, καλλιτέχνη, κάτι? Αβίτσι, νούμερο. Αβίτσι. Αβίτσι. Εν ζωή. Ο Γκέτα έχει βγάλει πολλά κομμάτια που μου αρέσουν, αλλά θα πω το Skrillex. Skrillex. Μ' αρέσει dubstep. Τώρα ασχολείται πια αυτός? Νομίζω έχει σταματήσει. Βγάζει άλλο στη μουσική, δεν βγάζει dubstep. Ωραία τότε, φίλε. Έβγαζε μπάνγκερ. Ω μαλάκα, ήταν όντως πολύ ωραία τραγούδια βγάζε. Είχα πάει, νομίζω είχε έρθει το 14 ή 16. Ξέρω, ήμουν πολύ μικρός τότε, ρε φίλε. Ήσουν, ναι. Ήμουν, ό,τι χρονολογία έχουμε σε ένα χρόνο, ξέρω. Το 14 με 15 χρόνο, ξέρω. Πόβο, όντως. Έχουμε μια διαφορά ηλικίας. Είμαι παππούς. Εντάξει, πολλά, 6 χρόνια είναι. Δεν φαίνονται πάρα πολλά, αν το σκεφτείς. Τώρα, ας πούμε, δεν νομίζω ότι έχουν μεγάλη διαφορά. Τώρα όχι, αλλά το 16 με το 22. Έχει μεγάλη διαφορά. Έχει μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, νομίζω ότι όσο μεγαλώνεις, πάβει να παίζει τόσο σημαντικό ρόλο. Ναι. Αλλά πιο πριν είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, ακόμα και από τα 17 στα 19 είναι μεγάλη διαφορά τα 2 χρόνια, φίλε. Είναι, ναι, όντως. Από το τρόπο ζωής και τα λοιπά. Είναι, ναι, ενώ τα 29 με τα 31 δεν είναι τίποτα. Ναι, εντάξει, πάνω κάτω στην ίδια φάση θάσε. Άντε να έχει παντρευτεί, ξέρω εγώ. Εντάξει, είναι άλλη φάση τελείως. Εντάξει, άλλη φάση. Νομίζω ότι εκεί έχει να κάνει πιο πολύ με το lifestyle, όχι τόσο πολύ με την ηλικία. Ναι. Ενώ πιο πριν, επειδή δεν είσαι ανεξάρτητος, η ηλικία σου είναι και το lifestyle σου, καταλαβαίνεις. Αναγκαστικά, ναι. Ναι. Ποια είναι η αγαπημένη σου γυναίκα Instagrammer? Όταν λες Instagrammer, τι είναι? Κοπέλα που είναι πολύ γνωστή στο Instagram με πολλούς followers. Δεν υπάρχει κάποια ψάρες, ας πούμε, και
Θες να πετάξεις τα βήθια σου. Να έμπαινα εγώ στη διαδικασία να το κάνω αυτό. Σίγουρα όχι. Σίγουρα όχι. Δεν κάνεις slide σε DMs. Όχι. Όντως. Δηλαδή, εσένα ποιος είναι ο τρόπος που ρίχνεις κοπέλες, πώς τις προσεγγίζεις? Δεν τις προσεγγίζω. Άρα τι κάνεις? Περιμένεις να βρεις. Ναι, ουσιαστικά ναι. Okay. Και άμα δεν έρθει καμία, απλά θα είσαι μόνος σου. Ναι, αλλά οι πιθανότητες να γίνει αυτό είναι αρκετά μικρές. Okay. Δηλαδή, τώρα, ας πούμε, άμα βγεις από το, θα έρθουν να σου μιλήσουν. Άμα γίνει τώρα και γίνει εδώ στην Αθήνα, το πιο πιθανό είναι να το αγνοήσω εντελώς. Okay. Γιατί έχεις πέσει τόσο πολύ? Νιώθω απλά... ότι σε έχει ρίξει πολύ το ερωτικό κομμάτι από κάτω. Όχι, όχι, όχι. Είμαι asexual. Είμαι unavailable αυτή την περίοδο έτσι κι αλλιώς λόγω υποχρεώσεων. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι όταν ήταν να πάρω την απόφαση, θα μπω, δεν θα μπω στο παιχνίδι, καθόμουν και αναλογιζόμουν. Αν σε προσεγγίζουν μετά γκόμενες, θα είναι γιατί σε έχουν δει στο χαζοκούτι ή θα είναι γιατί όντως βλέπουν κάτι που τους αρέσει? Και μετά κάτσε και σκέφτηκα, κάτσε μαλάκα, αφού συνέβαινε και παλιότερα. Μάλλον θα είναι κάτι που τους αρέσει. Αλλά επειδή πλέον αυτό είναι γνωστός, έχει ξεφτυλιστεί τελείως. Εντάξει, νομίζω όλοι γνωστοί είναι πλέον, μαλάκα. Είναι πολύ εύκολο να πάρεις προβολές. Έχει ξεφτυλιστεί τελείως. Ναι, ναι. Είμαι σε φάση φάκετε, άστο δεν κάνει. Άρα τώρα εσύ πάλι περιμένεις να έρθει κάποιο να σου μιλήσει για να κάνεις κάτι? Δεν σημαίνει ότι θα κάνω κάτι, Ντικέλα. Νομίζω ίσως φταίει και λίγο η πορνογραφία, ρε φίλε. Ότι έχει συνηθίσει τώρα να κάνεις σεξ μόνο όταν πληρώνεσαι. Τζάμπα δεν το δίνω. Και τις τελευταίες δύο σχέσεις που έκανα, mini story time. Πρώτη τελευταία σχέση, την οποία την είδα και πρόσφατα, βρεθήκαμε σε πλατωνικά πλαίσια. Κάναμε κάτι. Όχι, όχι. Όχι, όχι. I don't do that shit. Δεν γυρνάς πίσω, ρε φίλε, δεν το κάνεις. Εντάξει. Όχι, όχι. Αλλά σε τελείως πλατωνικό πλαίσιο, βρεθήκαμε, ας πούμε, να κάνουμε ένα κάτσα. Αλλά την ίδια την είχα γνωρίσει στη Μύκονο. Είμαι κάρφωνε με τα μάτια επί ώρα. Και ήμουνα με ένα φίλο μου εγώ εκεί και χορεύαμε. Και μου λέει, μάλακα αυτή σε κοιτάει, πήγαινε μίλα τη. Μάλακα του λέω, είναι Ελληνίδα. Δεν θα πάω, του λέω. Δεν θα πάω. Θα έρθει αυτή, του λέω. Πέρασε πόση ώρα, ρε μάλακα πήγαινε να με σπρώχνει ο άλλο. Πήγαινε, ρε μάλακα πήγαινε. Κάποια στιγμή λέω, δεν θα πάω. Και πήγα όντω. Και ξέρει ποιο ήταν το τρελό τη υπόθεση. Δεν ήξερε ποιο ήμουν. Ήμουν ήδη αρκετά γνωστό, δεν το ήξερε. Ναι, ναι. Οπότε αυτό ήταν ένα μεγάλο σύν για μένα. Και γι' αυτό εξελίχθηκε όπω εξελίχθηκε άλλωστε. Δεν σ' αρέσουν οι groupies δηλαδή. Όχι, γιατί είναι σαν να βάζει άλλη τον εαυτό τη αυτόματα σε χαμηλότερο επίπεδο από μένα. Πράγμα που είναι χαζό. Εντάξει, όχι απαραίτητα, ρε μπρο. Όχι, είναι. Μπορεί να θαυμάζει απλά ότι είσαι γνωστό. Αυτό για μένα είναι red flag. Δίνει μεγαλύτερη αξία σε κάποιον ο οποίο απλά την χάνει να είναι πιο γνωστό. Γιατί? Επειδή έχει καταφέρει κάτι, ρε μπρο. Έχει καταφέρει όντω κάτι. Ανάλογα. Τώρα επειδή πήγε στο power off, αντικειμενικά δεν έχει καταφέρει κάτι. Άρα δεν είναι χαζή αυτή. Άμα είσαι, α πούμε, αθλητή, όσο να είναι, δεν έχει καταφέρει κάτι. Ναι, αλλά αν η άλλη ελκύεται επειδή ο άλλο είναι απλά αθλητή, δεν σημαίνει ότι έχει λάθο κίνητρο. Όχι, ρε μπρο. Σημαίνει ότι τη αρέσει ένα άντρα ο οποίο έχει καταφέρει κάποια πράγματα στη ζωή του. Λέμε ότι είσαι top tier, ρε μπρο. Είσαι ο Κριστιανό Ρονάλντο. Αντικειμενικά έχει καταφέρει κάτι. Ρονάλντο. Είναι σκληρή δουλειά που έχει ρίξει, καταλαβες. Αυτό είναι ένα attribute, αλλά στη σεξουαλική έλξη δεν παίζει τόσο ρόλο. Αν ο ίδιο ο Ρονάλντο ήταν πίσω από ένα πάγκο λαϊκή, α πούμε, και που έλεγε κρεμμύδια, θα του απευθυνόντουσαν οι ίδιε γκόμενε? Όχι. Άρα για μένα είναι λάθο κίνητρο. Όχι, δεν είναι. Γιατί οι γυναίκε θέλουν άλλον πετυχημένο άντρα. Εγώ είμαι τη άποψη ότι η σεξουαλική έλξη είναι ξεκάθαρα εμφάνιση. Αρχικά. Άρα είσαι black pill. Αρχικά είναι αυτό. Εγώ δεν θα δω μια επιτυχημένη γυναίκα και θα πω θέλω αυτήν επειδή είναι επιτυχημένη. Λειτουργεί διαφορετικά στου άντρε και στι γυναίκε, ρε παιδί. Ναι, εντάξει. Άμα υπάρχει έλξη, θα πρέπει για μένα να είναι για αυτόν τον λόγο. Τη αρέσει αυτό που βλέπει. Αν δεν είναι αυτό και είναι κάτι άλλο, αρχίζω να αμφισβητώ την κρίση τη. Με την ίδια λογική όμω, ρε φίλε, άμα σου λέει ότι η άλλη ότι σε θέλει επειδή είσαι ωραίο. Ωραία, cool. Με την ίδια λογική όμω δεν είναι ότι σε θέλει μόνο την εμφάνισή σου. Οπότε λε, κάτσε, είμαι όχι, και τέλεια. Προσωπικότητα, ξέρω εγώ. Πένα. Ποια είναι η διαφορά όμω? Γιατί τον... το ένα είναι το DNA σου, δεν έχει δουλέψει καν γι' αυτό. Sorry, αλλά έχω δουλέψει πάρα πολύ. Πέρα από το σώμα, okay, και, έχω πολύ φτιαχτεί. Δεν θα το πω κάνω μορφιά, θα το πω έχω χαρακτηριστικά τα οποία είναι φτιαχτά. Τι? Έχω ισχύωση στα δόντια μου, έχω βάψει το μαλλί μου, έχω χτίσει το σώμα μου. Πράγμα. Σίγουρα έχει, αλλά και το DNA παίζει κάποιο ρόλο, ρε μπρο. Δηλαδή, άμα η φάτσα σου ήταν χάλια, όσο σώμα και να φτιάξει, δεν νομίζω ότι θα σώζε πολύ κατάσταση. Όχι, αλλά αν ήταν όντω αυτό το σενάριο, δεν θα είχα τι ίδιε απαιτήσει που μπορεί να έχω τώρα. Οκ. Okay. Εντάξει, δεκτό. Άμα η άλλη δεν με κοιτάει για αυτό το λόγο και με κοιτάει για κάτι άλλο, αμφισβητώ την κρίση τη. Ναι, ναι, ναι. Τέλος. Οπότε αυτή ήταν η μία μου σχέση. Η επόμενη σχέση ήταν πάλι ένα αντίστοιχο σενάριο. Με κυνήγα γύρω-γύρω στα μαγαζιά που πήγαινα και έστειλε κάποιον να πει ότι αρέσει αυτήν και η απάντησή μου ήταν ωραία, τότε γιατί δεν έρχεται να μου μιλήσει. Αμφισβητώ την κρίση σου εκείνη τη στιγμή, ναι, όταν δεν έρχεσαι. Θεωρείς δηλαδή ότι θα πρέπει και οι γυναίκες να κυνηγάνε τους άντρες και όχι μόνο το αντίθετο? Νομίζω... που έχει θέσει η κοινωνία, ας πούμε. Νομίζω ότι τα περισσότερα κοινωνικά προβλήματα στο dating game θα λυνόντουσαν αν όντως οι γυναίκες ήταν αυτές που κυνηγούσαν. Κυνηγούσαν, συσσαγωγικά. Απλά θα έπαιρνε το ρόλο τη γυναίκα, και θα είσαι εσύ τις επιλογές για να διαλέξεις ποιον θα
θα αποκλείσει, ενώ αυτή θα διάλεγε ποιον θα στοχεύσει. Hear me out. Παραθέτουμε σεμινάριο. Ισχύει ή δεν ισχύει ότι οι περισσότερε γυναίκε εκεί έξω παραπονιούνται για το ότι οι άντρε είναι πέφτουλε, οι άντρε είναι λιγούρια, δεν μπορούν να βγουν έξω γιατί τι παρενοχλούν συνέχεια, δεν μπορούν να φορέσουν το κοντό το φόρμα γιατί όλοι θεωρούν ότι είναι καριόλε και πουτάνε. Ισχύει ή δεν ισχύει. Όχι απαραίτητα. Οι γυναίκε τι λένε. Ναι, λένε δύο διαφορετικά πράγματα, ρε μπρο. Θα σου πω, οι γυναίκε μπορεί να σου παραπονιούνται ότι α, οι άντρε δεν έρχονται να του μιλήσουν. Και παράλληλα μπορεί να παραπονιούνται ότι α, έρχονται όλοι και μου τι πέφτουν. Ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί είναι διαφορετικό το πρόσωπο. Αυτόν που θέλουν να τι τυπέσει παραπονιούνται ότι δεν έρχεται. Και αυτόν που δεν θέλουν παραπονιούνται ότι είναι πέφτουλε. Κατάλαβε. Είναι ακριβώ το ίδιο πράγμα, απλά αλλάζει το σενάριο, αλλάζει το πρόσωπο. Ωραία, με βοηθάει τώρα μου δεν πάσα. Ναι, θα σου πω γιατί. Γιατί άμα εσύ α πούμε δεν πα να τι τυπέσει, θα σου πει α, είναι ξενέρωτη. Οι άντρε δεν έρχονται να μου τυπέσουν, αλλά έχει εσένα στο μυαλό τη. Άμα πε εγώ που δεν τη αρέσω, πάω και τι τυπέσω, θα πει α, είναι πέφτουλε, ξέρω εγώ γιατί με ζαλίζουν. Και εγώ σου είπα ότι αν γίνει μια μαζική αλλαγή, μια ολική αλλαγή, αλλάζουν όλοι οι ρόλοι, αλλά προ όφελο ολονών. Αν έχει άντρε οι οποίοι δεν είναι όντω αυτό που ισχύει για το 85% θα τολμήσω να πω 100% των άντρων, που είναι όντω τίποτα, γουρλώνουν τα μάτια με το που βλέπουν λίγο μπούτι και τρέχουν και την πέφτουν σε ό,τι υπάρχει, το αποτέλεσμα είναι ότι γκόμενε οι οποίε δεν θα έπρεπε να έχουν παραφουσκωμένο εγώ έχουν τόση αυτοπεποίθηση που ναι, αυτό ισχύει, okay. Δεν την έχει ούτε ο top άντρα και την έχει η πιο μέτρια γυναίκα. Οπότε αυτό δεν υπάρχει. Δεν έχουν αυτό το παραφουσκωμένο εγώ. Και οι άντρε δεν τρομάζουν αυτέ που δεν ενδιαφέρονται. Γιατί ακόμα και αυτό δεν μπορεί να αρνηθεί κανένα ότι υπάρχει. Πολλέ γυναίκε φοβούνται να βγουν έξω ακριβώ επειδή ξέρουν ότι υπάρχουν οι περίεργοι που με το που βγουν από το μαγαζί θα τι πάρουν από πίσω. Υπάρχει ή δεν υπάρχει. Ναι, όχι, υπάρχει σίγουρα. Υπάρχει. Ωραία. Άρα, με το να σταματήσουν όλοι οι άντρε ταυτόχρονα να την πέφτουν σε γυναίκε, το αποτέλεσμα θα είναι όλε οι γυναίκε θα ρίξουν λίγο τα μούτρα του, θα πέσει το εγώ του, γιατί όλε έχουν 40 DMs την ημέρα από διαφορετικά άτομα, έχουν άπειρο πέσιμο με το που βγουν έξω, έχουν πάρα πολλά προνόμια τα οποία δεν του αξίζουν. Όταν έχει top tier άντρε να ρίχνουν τα μούτρα του και τα resources του σε γυναίκε που σιγά τα αυγά, είναι αναμενόμενο όλοι οι υπόλοιποι άντρε να αναγκαστούν να γίνουν creepers μόνο και μόνο για να έχουν λίγη γυναικεία προσοχή. Γι' αυτό ακμάζει το OnlyFans, γι' αυτό ακμάζει η βιομηχανία του πορνό, γι' αυτό ακμάζουν οι βιζιτοκαταστάσει, τα μπουρδέλα, όλα αυτά. Άρα, τι γίνεται. Έχει του άντρε οι οποίοι ξαφνικά είναι τα τρόπαια, συσσαγωγικά πάντα γιατί ούτε οι γυναίκε είναι τρόπαια. Αυτό σημαίνει ότι ο ανταγωνισμό ανάμεσα στι γυναίκε θα αυξηθεί. Οι άντρε όμω, προκειμένου να είναι αυτοί που θα διαλέξουν οι γκόμενε, θα αρχίσουν να είναι πιο ανταγωνιστικοί μεταξύ του. Γιατί τώρα ναι, μεν είναι, αλλά οι περισσότεροι δεν είναι τόσο. Έχουν πιο θηλυκή συμπεριφορά, είναι λιγότερο άντρε όντω. Δεν είναι ανταγωνιστικοί. Γιατί όλα νομίζω ότι το αντίθετο θα συνέβαινε, ρε μπρο. Ανταγωνιστικό ω προ την εμφάνιση θα σου να. Όχι μόνο, στα πάντα. Μα είσαι... και τώρα είμαστε. Ο λόγο το... που ένα άντρα θέλει να πετύχει, να έχει λεφτά, αντικειμενικά είναι κατά πολύ μεγάλο ποσοστό για τι γυναίκε. Κακό όμω. Κακό, ναι, συμφωνώ. Αλλά γι' αυτό συμβαίνει. Άμα οι γυναίκε τυπέθανε στου άντρε και είχε εσύ την επιλογή απλά να διαλέξει σε ποια θα κάτσει, δεν θα ήσουν ανταγωνιστικό. Θα γινόταν το αντίθετο, ρε μπρο. Ναι, αλλά το ξέρει. Θα λειτουργούσε σαν γυναίκα. Οι μέτριε γυναίκε δεν θα μπορούσαν να ρίξουν έναν μέτριο άντρα, γιατί ο μέτριο άντρα θα έχει συνηθίσει που τυπέφτουν όλε. Όχι, μάλλον. Γιατί δεν θα το κάνανε. Οι γυναίκε θα πηγαίνανε μόνο στο top. Οπότε θα υπήρχε μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Όλοι θα θέλουν να είναι top. Όλοι οι άντρε θα ανεβαίνανε. Μα και τώρα πάνε μόνο στο top, ρε μπρο, οι γυναίκε. Ναι, αλλά τώρα οι top την πέφτουν στι μέτριε. Αν οι top καθόντουσαν κύριοι και την πέφτανε οι γυναίκες. Νομίζω ότι δεν είναι πραγματική top αυτή, ρε φίλε. Ο πραγματικός top δεν νομίζει να κάτσει την πέστη μέτρια, τώρα μην λέμε μαλακίες. Το έχουμε δει να συμβαίνει ξανά και ξανά και ξανά. Top μόνο προς την εμφάνιση, ρε μπρο, αλλά είναι πολλά για να κάνει top έναν άντρα. Όχι, εγώ σου λέω για άντρες που τα έχουν σχεδόν όλα. Ναι. Και πάλι ασχολούνται με γυναίκες που δεν θα έπρεπε. Απλά ναι, και μόνο ναι. γιατί έχουμε αυτό τον ηλίθιο. Εγώ δεν το έχω αυτό το αίσθημα, αλλά πολλοί άντρες το έχουν αυτό το αίσθημα ότι εγώ πρέπει να γαμίσω περισσότερες από το διπλανό. Και είμαι πρόθυμος να ρίξω τόσο πολύ τα μούτρα μου και να πάω με κάτι το οποίο δεν μου αξίζει αντικειμενικά, μόνο και μόνο για ποτή είναι ένα. What's the point? Απλά για να καταλήξουμε πάλι στο point. Αν γινόταν αυτό που λες, οι άντρες δεν την πέφτανε και την πέφτανε οι γυναίκες στους άντρες, θα συνέβαινε ακριβώς το ίδιο πράγμα που υπάρχει τώρα, απλά με αντίστροφους ρόλους. Θα είχαν δηλαδή οι άντρες πράγματα τα οποία δεν τους αξίζουν, γιατί οι γυναίκες θα τους θέλανε, θα τους δίνανε προσοχή, θα τους κερνάγανε. Δεν μίλησε κανένας για κέρασμα. Δεν είπαν οι γυναίκες να κάνουν αυτά που κάνουν τώρα οι άντρες. Ούτε καν. Μα άμα έπρεπε η γυναίκα να κυνηγάει, αναγκαστικά με την εξέλιξη θα αναγκαζόταν να κάνει αυτά όχι, που κάνει γιατί η γυναίκα άσχετα. Με το τι ισχύει τώρα ή όχι, το μόνο που έχει να σου κάνει εσένα για να σε πείσει να τις κάτσεις είναι να σου πει γεια. Ναι. Τελείωσε. Άμα αυτό αντιστραφόταν, το μόνο που θα έπρεπε να κάνει εσύ για να σου κάτσει είναι να τη πει γεια. Όχι, θα είσαι και πάλι το ίδιο. Απλά δεν θα πήγαινε σε αυτού που δεν θεωρούσε ότι αξίζουν. Θα ήταν και οι γυναίκε πιο ανταγωνιστικέ μεταξύ του και με θα λίγα λόγια λε, οι άντρε να μην τυπέφτουν στι γυναίκε. Όχι απλά οι γυναίκε να τυπέφτουν στου άντρε. Πιστεύω ότι αν όλοι οι άντρε ταυτόχρονα σταματάγαν να τυπέφτουν σε γυναίκε, πρώτον θα κάνανε deflate τα ego των γυναικών. Γυναίκες... Ναι, αλλά δεν θα γνωριζόντουσαν, ρε μπρο. Κάπω πρέπει να γνωριστούν. Ωραία, okay. Για 2-3 χρόνια μπορεί να γινόταν αυτό που λε. Αλλά και οι γυναίκε έχουν υψηλή λίμπιντο που σημαίνει ότι θα το κάνανε. Και στο λέω γιατί το κάνουν όντως. Οι γυναίκες την πέφτουν σε άντρες. Εντάξει, την πέφτουν, αλλά πολύ πιο σπάνια.
Εντάξει, depends. Αλλά το κάνουν. Το κάνουν. Το κάνουν όντω. Ρε μπρο, το κάνουν με διαφορετικό τρόπο όμω. Είναι αλλιώ απλά να τη βλέπει να σε κοιτάει, να προσπαθεί να έρθει κοντά σου. Όχι. Και αλλιώ θα του άρεσε να πάνε, ξέρω εγώ, με τα όλα. Κατάλαβα. Τι να σου πω. Στην Ήω συγκεκριμένα, δεν ξέρω γιατί σε αυτό το νησί, αλλά έχουν έρθει πολλέ φορέ με ποτό να μου το δώσουν εγκόμενε. Ναι, εντάξει. Τώρα σου λέω για χρόνια 16, 15 και τέτοια. Ναι, ναι, ναι. Συμβαίνει. Δεν συμβαίνει σίγουρα όσο όταν το κάνουν οι άντρε. Όσο το αντίθετο, ναι. Αλλά οι γυναίκε γκρινιάζουν, ξαναλέω για αυτό που είπα στην αρχή. Ότι οι άντρε είναι πέφτουλε, οι άντρε είναι τέτοιο, νιώθουν ανασφάλεια. Ωραία. Αν εσεί παίρνατε τον κόλο σα και την πέφτατε στου άντρε, δεν θα σα παρενοχλούσε ποτέ κανένα. Αλλά το θέμα είναι εφικτό αυτό. Όχι. Είναι... Bro, πάλι θα τι παρενοχλούσαν οι down tier άντρε. Όχι. Γιατί σε αυτού δεν την έπεφτε κανεί. Γιατί αν οι down tier άντρε δεν την πέφτανε ούτε αυτοί και ασχολούντουσαν με τον αυτό του. Δεν θα γαμάγανε ποτέ, bro. Είναι το μόνο σίγουρο. Παρακαλώ, γι' αυτό σου λέω ότι θα ήταν αυξημένο ο ανταγωνισμό. Λε και γαμάνε τώρα. Δεν γαμάνε. Ναι, όχι, άρα απλά παρενοχλούνται. Αυτό σου λέω. Το point είναι αυτό, να αυξήσει την ανταγωνιστικότητα. Αν γινότανε, όλοι θα κερδίζανε και οι γυναίκε και οι άντρε. Και οι γυναίκε θα νιώθανε περισσότερη ασφάλεια και το εγώ του θα έκανε deflate. Οπότε περισσότεροι άντρε θα είχαν την ευκαιρία του. Δηλαδή πιστεύω ναι, ότι. Ναι, και θα γαμιώτησαν μόνο οι top tier μεταξύ του, ρεμπρό. Όχι, και γυναίκες... το 6 με το 6 και το 7 το με το 3. Το, ο άντρα, ένα άντρα που ποιο είναι 3, ποια θα γάμαγε. Τη γυναίκα που είναι 3-4 αντικειμενικά. Δεν θα γινόταν αυτό, ρεμπρό, το ξέρει. Θα γινόταν αν οι άντρε που είναι 5-6-7 δεν δίνανε την παραμικρή ευκαιρία σε γυναίκα που είναι 3. Θα ναι. Την αναγκάζανε να βελτιωθεί. Ναι, ναι, και τα δύο φύλλα θα αναγκάζανε του ανταγωνιστέ να βελτιωθούν με αυτόν τον τρόπο. Βελτιώνονται όμω όλα. Μπορεί ένα τριάρι να γίνει οκτάρι. Σημασία δεν έχει να γεννηθεί με τα τέλεια genetics για να γίνει 10. Σημασία έχει να βελτιστοποιήσει τον εαυτό σου. Ναι, εντάξει. Και αλλά το περιθώριο βελτίωση σίγουρα υπάρχει. Ειδικά αν έχει και πολύ καλά κοινωνικά skills που κατά τη γνώμη μου αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αλλά ρε φίλε, εντάξει, αν το πα μόνο καθαρά εμφάνιση. Όχι μόνο. Αυτό είναι το αρχικό attraction. Όλα τα υπόλοιπα έρχονται μετά. Okay. Αλλά όταν ο άντρα 8 είναι πρόθυμο να πάει με το 4, υπάρχει ανισορροπία. Υπάρχει ανισορροπία. Αυτή η ανισορροπία όμω δεν εξυπηρετεί κανέναν. Αν υπήρχε ισορροπία όμω θα ήταν ένα άντρα θα πήγαινε με μια γυναίκα, σωστά. Ναι. Εμπρόμω θα χαθόταν όλη η διασκέδαση. Αυτοί που μπορούν να πάρουν με πολλέ, με ποιε θα πηγαίνανε. Πηγαίνουμε μία μόνο. Αυτοί οι οποίοι μπορούν να πάνε με πολλέ, γιατί επιλέγουν να πάνε προ τα κάτω. Δεν πάνε απαραίτητα προ τα κάτω. Ωραία, τότε παίζουν μπάλα στο ίδιο γήπεδο που πρέπει να παίζουν, οπότε δεν είναι πρόβλημα. Ναι, αλλά δεν θα ήταν one to one όμω. Μία γυναίκα με έναν άντρα. Αν υπήρχαν εξίσου πολλέ γυναίκε με άντρε, γιατί όχι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οι άντρε πάνε προ τα κάτω, οι γυναίκε πάνε προ τα πάνω. Οπότε υπάρχει αυτή η ανισορροπία στο μάρκετ. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό, γιατί στο μάρκετ το 80% των γυναικών. Θέλει το 20% των αντρών. Ναι, ποιος θέλει αυτό, οι άντρες θέλει. Ναι, άμα είσαι στο top tier, είναι γαμάτα ρε φίλε, γιατί έχεις 80% να διαλέξεις. Καταλάβες. Άμα είσαι στο 80% δεν έχεις καμία. Άμα ήταν ένα προς ένα, θα χανόταν η διασκέδαση του top tier και δεν θα μπορούσαν να περάσουν τόσο καλά και να έχουν πάρα πολλές επιλογές. Όχι, γιατί πάλι η επιλογή υπάρχει. Ο top tier θα μπορέσει να ρίξει τα μούτρα να πάει με το 8, που το κάνει έτσι κι αλλιώς. Ναι. Ο top tier τώρα, για να έχει το περιθώριο να πάει με το 80%, σημαίνει ότι θα κοιτάξει κάτω. Ναι. Άρα πάλι κοιτάει ναι, κάτω. Ναι, γιατί ρε μπρο, είναι διαφορετικό το να είσαι top tier ως άντρας και ως γυναίκα. Νομίζω ότι στη γυναίκα είναι πιο πολύ εμφάνιση αντικειμενικά. Στον άντρα, όχι απαραίτητα. Θα έπρεπε να έχουμε άλλα κριτήρια τότε. Θα έπρεπε να έχουμε άλλα κριτήρια. Γιατί εσύ μου λες ότι είναι. Το κριτήριό σου είναι η εμφάνιση. Όχι, σου είπα ότι για το σεξ είναι η εμφάνιση. Για τη σχέση δεν είναι. Για τη σχέση για μένα δεν είναι. Δεν μου φτάνει να σου άρα εσύ θα έκανε σχέση με ένα πεντάρι. Όχι βέβαια, ούτε καν. Ωραία, πόσο θεωρεί. Δεν θα κάνα σεξ. Πόσο θεωρείς τον εαυτό σου? Πόσο είναι για λεφτά? Πόσο θεωρείς τον εαυτό σου από το 1 στο 10? Με ποια κριτήρια? Κριτήρια ρε μπρο, εμφάνιση, ναι. 8 θα σου λέω. 8. Ναι. Ωραία. Σεξ θα κάνεις μόνο με 8, θεωρείς. Να σου πω και ένα 7, αλλά μιλάμε για σεξ μόνο. Οκ, okay, 7, σεξ μόνο. Στη σχέση όμως μου είπες ότι δεν έχει τόσο πολύ σημασία εμφάνιση για σένα. Όχι, έχει σημασία εμφάνιση. Και δεν είπα ότι δεν παίζει ρόλο. Είπα ότι δεν φτάνει. Δεν φτάνει, οκ. Okay. Οπότε σχέση θα κάνεις αναγκαστικά με 7 και πάνω εσύ. Όχι. Σχέση θα έκανα με τουλάχιστον ίδιο κάλιμπερ εμφανισιακά με μένα, συν τα attributes που με ενδιαφέρουν. Άρα πάλι μόνο με 8 θες να κάνεις σχέση. Plus. Εντάξει, τότε βγάζει νόημα. Με το σενάριο αυτό που περιέγραψα, όλοι θα είχαν κίνητρο να γίνουν καλύτεροι σε όλους τους τομείς και παράλληλα οι γυναίκες θα νιώθανε μεγαλύτερη ασφάλεια, οι άντρες δεν θα ρίχνανε τα μούτρα τους απλά και μόνο για το συν ένα body count και όλοι θα ήταν κερδισμένοι. Και στην τελική, αν όντως αυτό σήμαινε ότι έχεις λιγότερες επιλογές από την άποψη ότι δεν είμαι πρόθυμος να τον δώσω στο οτιδήποτε, είτε με άντρες είτε γυναίκα, θα είχαμε λιγότερο body count όλοι, κατ' επέκταση λιγότερα ψυχολογικά προβλήματα. Γιατί καλώς κακώς έχει και το αντίκτυπό του. Ναι, έχει το αντίκτυπο. Και στους άντρες και στις γυναίκες. Σίγουρα. Ο άντρας με το high body count, το πολύ high body count, ναι, θα είναι πολύ πιο επιρρεπής στο να κερατώνει τη γυναίκα του, κατ' επέκταση να είναι πιο πιθανό το διαζύγιο, κατ' επέκταση να έχει τραύμα το τσάι. Ρε μπρο, νομίζω ότι είναι θετικό για έναν άντρα να έχει εμπειρία στις γυναίκες. Το εμπειρία είναι σχετικό. Το να έχεις ένα χι αριθμό sexual partners στη ζωή σου, whatever. Αλλά ναι, το αλλά θέμα οι γυναίκες είναι... να ξέρεις ελκύονται πιο πολύ σε άντρες που έχουν μεγαλύτερο body count, να ξέρεις. Τους αρέσει πιο πολύ ένας player παρά ένας ο οποίος είναι παρθένος. Ενώ στους άντρες αρέσει πιο πολύ μια παρθένα. Καλά, όχι σε όλους. Εμένα προσωπικά όχι τόσο πολύ, αλλά η πλειοψηφία θέλουν μια παρθένα αντικειμενικά. Το βλέπεις αυτό προς τα έξω. Θες να αρχίσω να πιάνω αυτό.
αυτό το θέμα τώρα. Πάμε, θέλω, μπρο. Θέλεις, άμα θέλω. Ωραία. Δεν μπορώ να φανταστώ σενάριο. Έχεις πάει με πόσους παρθένες έχεις πάει. 2, 3, κάπου. Ωραία, δύο. Έχω πάει με 4. Okay. Δεν είναι καθόλου καλό σενάριο. Ναι, δεν είναι ωραίο τις πρώτες φορές. Όχι, όχι, δεν λέω καν από σεξουαλική άποψη. Α, okay. Ενώ ότι άντρας ο οποίος πάει με παρθένα και μένει με αυτή την παρθένα είναι θέμα χρόνου, όσο τέλειος και να είσαι, αρκετά μεγάλες πιθανότητες να φτάσει γύρω στα 28-29-30 που όλες οι φίλες της θα έχουν χι εμπειρίες, να αρχίσει να αναρωτιέται τι άλλο υπάρχει εκεί έξω. Ναι, σίγουρα. Οπότε, άντρες, γυναίκες και οι δύο θα έπρεπε να έχουν ένα χι αριθμό εμπειριών. Δεν σου λέω κάτι εξωφρενικό. Γιατί αυτό έχει τα αρνητικά του, αλλά δεν γίνεται να μην έχεις ιδέα του τι υπάρχει εκεί έξω. Γιατί αν δεν έχεις, θα αρχίσεις να αναρωτιέσαι. Πρέπει όμως να δεις και τα υπόλοιπα, ρε μπρο. Πρέπει να έχεις ένα μέτρο σύγκρισης. Γιατί όμως σου χρειάζεται το μέτρο σύγκρισης? Γιατί αν δεν υπήρχε μέτρο σύγκρισης στο οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή, θα μέναμε εντελώς στάσιμοι. Άρα θεωρείς εξέλιξη μια κοπέλα, ας πούμε, εφόσον πάει και με άλλους που μπορεί να είναι καλύτερη, μετά να αφήσει τον προηγούμενο να πάει στο καλύτερο? Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι μιλάμε για ανθρώπινες σχέσεις. Δεν είναι τόσο πολύ ως έπαθλο που πας για το καλύτερο, το μεγαλύτερο. Όμως. Δεν διαφωνώ και εγώ της ίδιας λογικής είμαι, αλλά θέλω να το εξηγήσεις. Δες κοινωνίες οι πιο συντηρητικές, ας πούμε. Πάρε Ινδία. Πάρε την Ινδία που έχουν, ναι, arranged marriages και τέτοια. Αν εσύ είσαι γυναίκα, Ινδία, ωραία, παραδοσιακή, μπλα μπλα μπλα, με τις φοριχές τα έτσι, και κάνεις το γάμο στον πολυτελή κτλ. Όταν έρθει η ώρα να κάνεις σεξ και δεις ότι ο άλλος σκαημείται εδώ, ναι, ναι, δεν θα περάσεις ποτέ καλά στη ζωή σου. Και όσο και αν έχεις καταπιεστεί ότι πρέπει να μείνεις με τον άντρα σου, μάμου, κάποια στιγμή θα αρχίσεις να αναρωτιέσαι, είναι αναπόφευκτο. Οπότε πρέπει να έχεις ένα μέτρο σύγκρισης. Νομίζω ότι είναι συνταγή για μια αρκετά μίζερη ζωή. Πάει ότι πάμε μια παρθένα και ζούμε το παραμύθι. Αν εγώ δεν αναρωτιέμαι αυτή τι σκέφτεται 10 χρόνια μετά, αν εγώ δεν αναρωτιέμαι ότι αυτή μπορεί να σκέφτεται τι άλλο υπάρχει και έξω, πάει απέτει, μάλλον είμαι λίγο χαζός. Γιατί θα την κάνει αυτή τη σκέψη, αναπόφευκτα. Θα την κάνει, απλά θα την κάνει. Οπότε, εσύ θα σκέφτεσαι τι άλλο υπάρχει και έξω, αν ήσουν εσύ στη θέση, αν ήσουν εσύ ο παρθένος. Νομίζω ότι είναι το φυσικό επακόλουθο του να είσαι παρθένος και να είσαι 800 χρόνια με κάποιον. Ναι, δεν, ναι, γίνεται να μην αναρωτηθείς. Πρέπει, ναι, να πάρεις μια ιδέα. Πρέπει να πάρεις μια ιδέα. Πρέπει να δοκιμάσεις πριν αγοράσεις. Ξεκάθαρα. Ακόμα και αυτό το ένα. Πρέπει να το δοκιμάσεις πριν το αγοράσεις. Δεν γίνεται. Πρέπει να κάνεις ένα test drive. Γιατί μπορεί απλά να μην ταιριάζεται. Δεν είναι αφελές και από τις δύο πλευρές το να ρίξουν τον εαυτό τους με τα μούτρα σε μια τέτοια κατάσταση. Είναι. Ναι, ναι, ναι. Είναι. Άρα δεν πρέπει όλοι, άντρες, γυναίκες, αμφότεροι, να έχουν μια χή εμπειρία. Δεν σου λέω να πάει ο καθένας με 150 άτομα. Αυτό έχει τα αρνητικά του. Πώς θεωρείς το μέτρο? Δεν νομίζω ότι είναι στάνταρ για όλους. Okay. Πρέπει να ξέρεις γιατί το κάνεις. Αν εσύ είσαι άντρας και στο μυαλό σου έχεις ότι αν δεν πάω με 150 γκόμενες μέχρι να παντρευτώ, δεν είμαι άντρας, έχεις λάθος προτεραιότητες. Γιατί το μόνο που θα καταφέρεις είναι να πηγαίνεις από τη μία στην άλλη, να γαμάς μία-δύο φορές και ουσιαστικά ούτε την εμπειρία σαν εμπειρία την ευχαριστήθηκες και δεν κατάφερες και τίποτα. Ούτε απέκτησες δε και καλά εμπειρία. Και η γυναίκα αντίστοιχα. Δηλαδή, άμα πηγαίνεις από άντρα σε άντρα επειδή έχεις daddy issues, αυτό είναι αναμενόμενο να σου αφήσει θέματα. Ναι. Είναι αναμενόμενο. Εκεί πέρα μπαίνει λίγο το παράδοξο της επιλογής που λένε ότι όταν έχεις επιλέξει ανάμεσα σε 2 ή 3 πράγματα, είναι εύκολο να κάνεις την επιλογή σου. Όταν έχεις να επιλέξεις ανάμεσα σε 15, είναι πολύ πιο δύσκολο. Γιατί δύσκολα θα ξεχωρίσεις κάτι από τα 15, καταλαβαίνεις. Θα λες, και άμα το άλλο ήταν καλύτερο. Ενώ άμα έχεις 2, ξέρεις ποιο θα είναι το καλύτερο. Άμα έχεις 15 επιλογές μπροστά σου, είναι πιο δύσκολο να αποφασίσεις. Και πιο δύσκολο ακόμα και αν αποφασίσεις να μείνεις ικανοποιημένος με την επιλογή σου. Κάπου το είχα διαβάσει αυτό σε ένα άρθρο. Δεν ξέρω αν συμφωνώ απόλυτα. Μπρο, περίμενα, θα σου δώσω ένα παράδειγμα πάρα πολύ εύκολο και θα συμφωνήσεις. Ρίξτε. Λοιπόν, πας να πάρεις παγωτό. Έχει σοκολάτα, βανίλια. Τι θα πάρεις? Σοκολάτα. Πας να πάρεις παγωτό. Έχει 15.000 γεύσεις. Σοκολάτα, βανίλια, φιστίκι, σοκολάτα μπανάνα, σοκολάτα φράουλα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς, μαστίχα τα πάντα. Σου λέω ένας πάγκος τεράστιος, ωραία. Τι θα διαλέξεις? Σοκολάτα. Εντάξει, χαίρομαι πολύ, μπρο, δεν θα διαλέξεις σοκολάτα. Ξέρεις, γιατί θα διαλέξω τη σοκολάτα? Γιατί? Γιατί έχω δοκιμάσει τα υπόλοιπα και ξέρω ποιο μου αρέσει περισσότερο. Εντάξει, άρα έχεις πάει με χίλιες, ρε μπρο, και ξέρεις τι διαλέγεις. Δεν έχεις τόσες γεύσεις παγωτό, αλλά ναι, εντάξει. Ξέρεις όμως ότι η σοκολάτα brownie με τη σοκολάτα waffle είναι κοντά. Οπότε ξέρεις ότι μάλλον προς τα εκεί κυμαίνομαι. Και άμα η brownie τελικά ήταν καλύτερη από τη waffle. That's life. That's life. Επειδή θίξαμε το μέτρο, πρέπει να έχεις έναν χι αριθμό εμπειριών για να μπορείς να έχεις μια γενική εικόνα. Τώρα, ναι, το 30 στα 5 δισεκατομμύρια δεν λέει τίποτα. Απ' την άλλη όμως, πόσο χρόνο αφιερώνεις στο σεξουαλικό τομέα σε συνάρτηση με την υπόλοιπη ζωή σου? Δηλαδή, ναι, αν είναι να αμελείς τα πάντα, σαν άντρας τώρα σου λέω, όχι από την οπτική γωνία της γυναίκας, αν είναι να αμελείς τα πάντα κυνηγώντας το μουνί, πάει να πει ότι οι προτεραιότητες σου μάλλον είναι λάθος. Πάει να πει ότι μάλλον θα υστερείς σε άλλους τομείς απλά και μόνο επειδή εστιάζεις εκεί. Ναι. Οπότε η γκόμενα, αν εσύ γυρίσει και τη πει ότι έχω 300 body count και 25 χρονών, και είναι αλήθεια που σχεδόν ποτέ δεν θα είναι αλήθεια. Ναι, ισχύει. Δεν θα είναι. Οι άντρες πάντα τα φουσκώνουν λίγο. Οπότε... εσύ τα φουσκώνεις? Όχι. Ναι, okay. Άμα ήταν έτσι, εμένα δεν με πιστεύει κανένας για τον body count. Μου λένε αποκλείεται να είναι τόσο λίγο. Ναι, ναι. Είμαι 30 χρονών, εγώ πάει με 40 κι αν. Okay. Δεν το πιστεύει κανένας. Όλοι νομίζουν ότι κάνω παρτούζες, ότι κάνω. Δεν τα κάνω. Οπότε ποιος λέει ψέματα προς τα κάτω? Κανείς. Στους άντρες, στις γυναίκες πολλές. Τέλος πάντων. Οπότε αν εγώ ήμουν γκόμενα και μου έλεγε ο άλλος ότι
έχω πάει με 300. Ρε φίλε, θα αμφισβητούσα πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο σαν προσωπικότητα. Τι κάνει αυτός με τη ζωή του για να έχει πάει με 300 άτομα? Τι κάνει με τη εγώ ζωή του? Εγώ θα σκεφτόμουν το άλλο, δηλαδή για να έχει πάει με 300 καμία δεν ήταν καλή, ρε φίλε. Πώς θα ξεχωρίσω εγώ ανάμεσα στις 300, κατάλαβες? Και το ίδιο σκέφτομαι και τις γυναίκες. Δηλαδή, αν μια άλλη μου λέει ότι έχει πάει στα 20 της με 50. Πώς γίνεται από αυτούς 50 κανένας να μην τις έκανε, ρε φίλε? Γιατί θα τις κάνω εγώ και όχι αυτή? Θα σου πω γιατί. Γιατί οι περισσότεροι άντρες εκεί έξω είναι πρόθυμοι να πούνε ψέματα για να ρίξουν γυναίκες. Ναι, είναι πρόθυμοι να παρουσιάσουν ένα πρόσωπο που δεν είναι αληθινό. Είναι πρόθυμοι να κάνουν πολλές μπαγαποδιές προκειμένου να βρέξουν το πουλί τους. Οπότε, ναι, αν και άλλοι είναι αφελείς και το επιτρέπει αυτό να συμβεί, δεν μου φαίνεται παράλογο σενάριο το να μην βρει κάποιον ο οποίος να είναι OK. Με αυτή του 50 ρε μπρο. Ναι, αλλά φταίει και αυτή. Φταίει και αυτή που το άφησε να γίνει. Εννοείται ότι φέρει μερίδιο διευθύνης και η γυναίκα. Μέτρον άριστον θεωρώ, το ξαναλέω. Σε όλα πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο. Και σωστό κίνητρο πάντα. Σωστό κίνητρο. Αλλά το τι προτεραιότητα θέτει στη ζωή του και αν είναι κακές ή λάθος. Νομίζω ρε φίλε ότι έχει να κάνει λίγο με το τι θέλεις από τη ζωή σου. Αν άλλος είναι OK με το να κυνηγάει μονίμως τα μουνιά και να θέλει πολλές γυναίκες και είναι ικανοποιημένος και χαρούμενος με αυτό, δεκτό. Αν άλλος είναι OK το να πηγαίνει κάθε μέρα γυμναστήριο για να είναι όπως είσαι εσύ, ας πούμε, δεκτό. Κάποιος άλλος μπορεί να μην θέλει να αφιερώσει τόσο πολύ χρόνο, κατάλαβες. Αν άλλος είναι OK με το να τον παίζει με τις ταινίες όλη μέρα και είναι χαρούμενος αυτή τη ζωή, για μένα είναι πάλι αποδεκτό. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι υπάρχει κακό και καλό. Θεωρώ ότι είναι το τι ταιριάζει στο καθένα, έτσι. Νομίζω ότι υπάρχει normal. Normal είναι το τι θεωρούμε οι περισσότεροι αποδεκτό. Δεν διαφωνώ ότι οι προτιμήσεις παίζουν σημαντικό ρόλο, αλλά πιστεύεις ότι κάποιος ο οποίος αφιερώνει τα 20s του, ενώ έχει αμελήσει όλες τις υποχρεώσεις να κυνηγάει μουνιά, πιστεύεις θα είναι όντως ικανοποιημένος από τη ζωή του όταν φτάσει 40? Εγώ ποντάρω στο όχι. Αν έπρεπε να ποντάρω τα λεφτά μου κάπου, θα τα ποντάρω. Αλλά έχω γνωρίσει, ας πούμε, 50, ο οποίος μία ζωή έχει κάνει μόνο, πώς το λέει, καλοπέραση, ζωάρα. Πάρα πολλές γκόμενες, διακοπές, ταξίδια, ποτά και τέτοια. Είναι μόνος του, εργένης προφανώς, δεν έχει οικογένεια. Αυτό δεν είναι απαραίτητα κάπου. Αλλά είναι χαρούμενος, ρε φίλε. Δηλαδή μου έλεγε ιστορίες και τις έλεγε με τόσο ενθουσιασμό που λες ότι ξέρεις τι, αυτός έχει ζήσει καλή ζωή, κατάλαβες. Είσαι σίγουρος ότι δεν ήταν ταξιτζής? Ναι, εκεί ξέρουμε τι παίζει. Όχι, εντάξει, πέρα από την πλάκα. Εντάξει, ναι. Πιστεύεις όντως ότι η πλειοψηφία των αντρών θα ήταν ικανοποιημένη κάνοντας μόνο αυτό? Όχι. Ούτε εγώ δεν πιστεύω. Και αυτό προϋποθέτει ότι πιστεύεις όντως αυτά που σου λέει. Ναι, εντάξει. Λέμε ότι είναι με στοιχεία, φωτογραφίες. Οκ. Okay. Παρακαλώ, έχω κι εγώ να σου δείξω. Άμα σου δείξω αυτά που έχω, θα πιστεύεις να αποκλείεται. Ναι, ναι, ναι. Αλλά και όμως. Ναι. Okay. Τέλος πάντων, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ξέρεις γιατί κάνεις ό,τι κάνεις. Και ότι υπάρχει όντως ένα όριο, αυτό που λες, μέτρων άριστον, ανάμεσα στο body count και το κάνω, δεν το κάνω για τον σωστό λόγο. Δηλαδή, άμα μια γυναίκα μου πει ότι έχω πάει με 150 και είναι 25 χρονών, και άντρας να είναι. Μαλάκα, τι άλλο κάνεις με τη ζωή? Τι άλλο κάνεις? Πότε πρόλαβες? Πότε πρόλαβες? Τι, πώς, πώς. Ισχύει. Τι κάνεις? Δεν πας δουλειά, δεν έχεις άλλα χόμπι, μόνο πούτσα και τραμπάλα. Μαλάκα, κάτσε. Λοιπόν, Φίλιππε. Ήταν πάρα πολύ καλή η κουβεντούλα μαζί σου. Ήταν γαμάτη. Ελπίζω να το χάρηκες. Ευχαριστώ που ήρθες κιόλας. Τίποτα, ναι. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι άλλο ή αν είσαι καλυμμένος με τη συζήτηση. Αυτό, παιδιά, εκκλησία προσευχή κάθε απόγευμα. Είναι και μεγάλη εβδομάδα. Να εξηλωθούμε από τις αμαρτίες μας. Έτσι το έχουμε ξεφτυλίσει. Λοιπόν, κάντε subscribe στο κανάλι, τσεκάρετε και το Phil Strive και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.